11 τον Κάνχαετ Ρουμενίγκε. Βλέπουμε ήδη τις πρώτες εικόνες από το στάδιο Μεάτσα, καθώς το διαιτητικό τρίο από το Βέλγιο με επικεφαλή στο μέσον τον Μαρσέλ Φαν Λάγκενοφ, διαιτητή του αγώνα, και οι ομάδες που μπαίνουν τώρα στον αγώνα με την ΑΕΚ εδώ σε πρώτο πλάνο που θα παρατάξει τερματοφύλακα και νούμερο 1 τον Θεολόγη Παπαδόπουλο, νούμερο 2 τον Σιμεών Χατζή, νούμερο 3 τον Σωτήρη Μαυροδήμο, νούμερο 4 τον Στέλιο Μανολά, νούμερο 5 τον Πολύβιο Χατζόπουλο, νούμερο 6 τον Παύλο Παπαϊωάννου, νούμερο 7 τον Δημήτρη Πατίκα, 8 τον Ντίνο Μπαλή, 9 τον Χόκαν Σάρμπερκ, 10 τον Μάρτον Εστερχάζη και 11 τον Δημήτρη Καραγκεζόπουλο. Αυτή ίσως ήταν και η μοναδική αλλαγή έκπληξη από τον Άλμπερτ Φατιέ, τον προπονητή, τον Ολλανδό της ΑΕΚ, καθώς μέχρι τώρα και μέχρι αργά χθες το βράδυ τουλάχιστον, ο Ολλανδός προπονητής είχε υπόψη του να βάλει στον αγώνα από το πρώτο λεπτό τον Αρμόδωρο και με δεύτερη, εδώ είναι ο Φατιέ τώρα σε πρώτο πλάνο, και με δεύτερη πιθανή αλλαγή τον Καραγκεζόπουλο και στη συνέχεια, ανάλογα με την εξέλιξη του αγώνα, τον Λάμπρο Γεωργιάδη. Τελικά ο Καραγκεζόπουλος θα παίξει έναν ειδικό ρόλο, γι' αυτό έχει και στη φανέλα το νούμερο 11. Σύμφωνα με τις δικές μας πληροφορίες, από πλευράς τακτικής δηλαδή, ο κύριος Φατιέ έχει μέχρι σήμερα δύο παίκτες, μέχρι αυτή τη στιγμή τουλάχιστον, δύο επιλογές. Στον Μανολά και τον Καραγκεζόπουλο, τους οποίους θα βάλει βεντούζες επάνω στον Αλτομπέλη όσον αφορά τον Μανολά και τον Καραγκεζόπουλο επάνω στο Ρουμενίγκε. Όλες αυτές όμως φυσικά είναι υποθέσεις και μόνον η πραγματικότητα ανήκει στον προπονητή της ΑΕ και τον Αλμπερτ Φατιέ και αυτό που έχει πει ήδη στους παίκτες του για την αντιμετώπιση του αγώνα. Με το νούμερο 9 ο Αλτομπέλη αριστερά και ο Θεολόγης Παπαδόπουλος, οι δύο αρχηγοί της ομάδας. Ο Μαρσέλ Φαν Λάγκενοφ από το Βέλγιο γεννήθηκε στις 16 Απριλίου του 1944, είναι δηλαδή 42 χρονών. Μένει στην Βέμελ και μαζί με τους άλλους δύο Βέλγους διαιτητές, τον Πόνε και τον Σόετερς, θεωρούνται οι καλύτεροι στην πατρίδα τους. Ο Μαρσέλ Φαν Λάγκενοφ έχει και ένα προηγούμενο επί ελληνικού εδάφους, μάλιστα όταν το 1979-80 είχε διευθύνει τον αγώνα του Άρη με την Περούτζα στην Θεσσαλονίκη, όπως θα θυμούνται οι φίλαθλοι, 1-1, και στη συνέχεια η μεγάλη έκπληξη μέσα στην Περούτζα, όπου είχε τότε τον Πάολο Ρώση κεντρικό κυνηγό. Είχε κερδίσει ο Άρης με 3-0, ήταν μια από τις μεγαλύτερες αναμφισβήτητες επιτυχίες του ελληνικού ποδοσφαίρου. Ο ξεκινάει την καριέρα του φέτος. Μια άσχημη όμως αρχή, αν και το κύπελο που προχώρησε στον δεύτερο γύρο συγκέντρωσε 9 βαθμούς στους 10 στην προκριματική φάση. Την περασμένη Κυριακή όμως στην έναρξη του Ιταλικού Πρωταθλήματος η Ίντερ έχασε στο δημοτικό στάδιο της Φλωρεντίας με 1-0 από την νεοφώτιστη Έμπολη. Και εμείς πρέπει να πούμε ότι ήταν μια μεγάλη έκπληξη αντίθετα με την ΑΕΚ που προχώρησε στο πρωτάθλημα κερδίζοντας έστω και δύσκολα τα Γιάννηνα με 2-1. Αλλά όπως είπε και ο Τραπατώνη, σημασία έχει η νίκη και οι δύο βαθμοί ιδιαίτερα στο πρωτάθλημα. 45 με 50.000 θεατές πρέπει να βρίσκονται στις κερκίδες, από τους οποίους οι 3.000 περίπου είναι Έλληνες, 2.000 που ήρθαν από την Αθήνα και την υπόλοιπη Ελλάδα και 1.000 φοιτητές κυρίως από την Ιταλία. Το παιχνίδι λοιπόν ξεκίνησε και η βαθιά μπαλιά από τον Αλτομπέλη θα απομακρύνει ο Μανολάς. Έχει μπροστά του τώρα τον Καραγκεζόπουλο. Από την άλλη πλευρά τώρα είναι ο Μπαρέζη. Μπαρέζη για την Ίντερ, δεν θα περάσει η μπάλα για τον Ρουμενίγκε. Το πλάγιο είναι για την Ίντερ. Η μπάλα στον Ματεόλη. Ματεόλη περιμένει ο Μπαρέζη. Μπαρέζη τώρα εδώ. Μπαρέζη θα προσπαθήσει τώρα να ξεφύγει. Ξεφεύγει πραγματικά για να κάνει την σέντρα. Τελικά όμως έχει οπισθοχωρήσει και ο Μπαλής. Απομακρύνει τον Κίντερ. Στη συνέχεια ο Σάντμπερκ. Σάντμπερκ τώρα για την ΑΕΚ προσπάθησε να βρει τον Εστερχάζη και είναι πλάγιο για την Ίντερ. Με τον Καλκατέρα που μέχρι πέρυσι έπαιζε με τα χρώματα της Λάτσιο. 21 χρονών. Δύο παίκτες της Λάτσιο στο σημερινό παιχνίδι με τα χρώματα της Ίντερ. Ο ένας είναι ο Καλκατέρα και ο άλλος είναι ο Γκαρλίνη, 29 χρονών, πρώτος σκόρερ στο πρωτάθλημα της δεύτερης εθνικής κατηγορίας στην Ιταλία πέρυσι. Πρώτο λεπτό του αγώνα, Ίντερ ΑΕΚ, επαναλαμβάνουμε στο στάδιο Μεάτσα, ζωντανή μετάδοση της ΕΡΤ. Μέχρι στιγμής λοιπόν αποτέλεσμα 0-0 και με τον Μανολά για τον τερματοφυλακά του, τον Θεολόγη Παπαδόπουλο. Η μπάλα θα ξεφύγει από τον Ματεόλη και στην συνέχεια θα γίνει ένα φάουλ σε βάρος του Σάντμπερκ για τον Μπαρέζη. Μπαρέζη μαζί με τον Στερχάζη και πίσω από τον Κούκι
για τον Πασαρέλα. Ο Αργεντινός άσος, άλλοτε αρχηγός της εθνικής ομάδας της Αργεντινής στο Μουντιάλ του 1978. Καλκατέρα εδώ. Καλκατέρα που έχει μπροστά του τον Καραγκεζόπουλο, αφήνει για τον Ρουμενίγκε. Δύο παίκτες της ΑΕΚ, έχει κοντά του και τον Μαυροδήμο. Η μπάλα δεν θα περάσει από τον Κούκι για τον Αλτομπέλη και στην συνέχεια εδώ Παπαϊωάννου. Παπαϊωάννου για τον Μπαλί. Μπαλής για τον Χατζή. Έχει δίπλα του, αλλά δεν δίνει την μπάλα στον Πατίκα. Μπερδεύονται οι παίκτες της Ίντερ, κερδίζει την μπάλα πίσω εδώ Παπαϊωάννου για τον Χατζή. Χατζής μαζί με τον Ματεόλη. Πάντα ο Χατζής. Πίσω για τον Μπαλί, τρέχει εκεί όμως τώρα ο Γκαρλίνι. Πέφτει κάτω ο Μπαλής, κερδίζει την μπάλα ο Γκαρλίνι. Γκαρλίνι εδώ, Μανολάς για τον Χατζή. Χατζής για την ΑΕΚ. Πασιά Παλιά προσπαθεί να βρει τον Εστερχάζη. Έκοψε όμως εκεί ο Καλκατέρα και από την άλλη πλευρά πάλι ο Καλκατέρα. Εδώ για τον Μπαρέζη. Προτιμένη παλιά για τον Καλκατέρα. Καλκατέρα εδώ περιμένει ο Ρουμενίν και πάντα Καλκατέρα μαζί με τον Μαυροδήμο. Και έχουμε ένα φάουλ. Καθώς πλησιάσαμε στο 4ο λεπτό του αγώνα, Ίντερ ΑΕΚ στη ζωντανή μετάδοση της ΣΕΡΤ, κύπελο UEFA, 0-0 μέχρι στιγμή το αποτέλεσμα. Ματεόλη εδώ στο φάουλ για την Ίντερ. Θα απομακρύνει ο Μανολάς. Στάνμπεργκ που έχει οπισθοχωρήσει. Μπαρέζι εδώ, το άνοιγμα για τον Ματεόλη. Ματεόλη μαζί με τον Παύλο Παπαϊωάννου. Θεολόγης Παπαδόπουλος. Χειροκροτήματα για τον τερματοφύλακά μας. Καθώς φτάσαμε στο 5ο λεπτό, Ίντερ ΑΕΚ 0-0. Στάνμπεργκ. Άσχημο κοντρόλ για τον Καραγκεζόπουλο, η προβολή και πλάγιο για την Ίντερ. Μπαρέζι. Είναι ο Τζουζέπε Μπαρέζι, ο παίκτης της Ίντερ. Ο Φράνκο Μπαρέζι είναι ο άλλος ο αδελφός του που αγωνίζεται με τα χρώματα της Μίλαν. Πρώτη παρατήρηση από τον Βέλγο διαιτητή για τον Καραγκεζόπουλο στην επέμβασή του. Φάουλ για την Ίντερ που κύπριεται γρήγορα για τον Ρουμενίγκε. Ρουμενίγκε εδώ και ο Χατζόπουλος στο πρώτο κόρνερ του αγώνα για την Ίντερ. Ρουμενίγκε πλασταριστά για τον Ματεόλη. Ματεόλη εδώ μαζί με τον Μαυροδήμο και καινούριο κόρνερ. Ο Πασαρέλα, από ό,τι βλέπουμε τουλάχιστον, έχει προωθηθεί στην επίθεση όπως γίνεται συνήθως αυτές τις φάσεις, τα κόρνερ δηλαδή και τα φάουλ κυρίως. Το χτύπημα κόρνερ από τον Ματεόλη έκοψε ο Μανολάς για τον Στάνμπεργκ. Στάνμπεργκ εδώ και το πλάγιο είναι για την ΑΕΚ που παραχώρησε ο Φέρι. Φέρι, προσωπικός φρουρός σε αυτά τα πρώτα λεπτά τουλάχιστον στον Χόκαν Στάνμπεργκ. Μαυροδήμος. Εστερχάζη, Μπαρέζη, Πασαρέλα. Το άνοιγμα για τον Γκαρλίνι μαζί με τον Χατζή και η μπάλα είναι πλάγιο. Γκαρλίνι για τον Αλτομπέλη, η επέμβαση θαυμάσια του Μανολά σε πλάγιο. Το πλάγιο για την Ίντερ από τον Μπέργκομι. Μπέργκομι για τον Αλτομπέλη, πέρασε την μπάλα, θα κόψει ο Χατζής για τον Μανολά. Από τον Καλκατέρα η μπάλα θα κάνει το σουτ δύνατο ο Κούκι και η μπάλα θα περάσει πάνω από την ουσία του Παπαδόπουλου. Out. Εδώ είναι ο νεαρός Ένρικο Κούκι, 21 χρονών. Πέρυσι είχε χρησιμοποιηθεί στα παιχνίδια κυρίως με την ΑΕΚ, ενώ ξανά με την Ίντερ. Και το σουτ πάλι σε επανάληψη πάνω από την αιστεία του Παπαδόπουλου. Με την Ίντερ επαναλαμβάνουμε στους αγώνες με την Ρεάλ Μαδρίτης. Πάντα στο κύπελο UEFA είχε αποβληθεί και είχε τιμωρηθεί με 2 αγωνιστικές. Μανολάς. Επανάληψη. Και βλέπουμε εδώ τον κύριο Μάρσελ Βάντελ Λάγκενοφ να δείχνει την κίτρινη κάρτα στον Μανολά. Επίθεση τώρα της ΑΕΚ με τον Μαυροδήμο εδώ σε πρώτο πλάνο.
Πάντα ο Μαυροδήμος για τον Εστερχάζη, έκοψε ο Μπαρέζη και πίσω ακόμα για τον Καλκατέρα και αυτός για τον Πασαρέλα. Πασαρέλα θα περάσει για τον Ματεόλη. Ματεόλη εδώ και πάλι για τον Καλκατέρα. Καλκατέρα πάντα για την Ίντερ. Περιμένει ο Ρουμενί και δίπλα. Μπροστά είναι ο Καραγκεζόπουλος και το πλάγιο για την ΑΕΚ. 8 λεπτό τη συνάντηση στο στάδιο Μεάτσα, ζωντανή μετάδοση της ΕΡΤ, κύπελο UEFA, Ίντερ ΑΕΚ 0-0. Από τον Μπαλί για τον Χατζόπουλο. Χατζόπουλος, Πατίκας, τρέχει εκεί ο Παπαϊωάννου μαζί με τον Ματεόλη. Γυρίζει πίσω η μπάλα για τον Μπέργκομι και αυτό τον Πασαρέλα και πάλι τον Μπέργκομι. Πάντα ο Μπέργκομι που αν και φοράει το νούμερο 2 στην πλάτη και στην εθνική ομάδα της Ιταλίας παίζει δεξιός ο πιστοφύλακας, τον βλέπουμε σήμερα να αγωνίζεται αριστερά. Ενώ τώρα από τον Μπαρέζη η μπάλα θα φτάσει για τον Κούκι και τον Γκαρλίνι. Γκαρλίνι τελικά δεν θα περάσει από τον Μαυροδήμο. Εστερχάζη, Σάντμπεργκ. Σάντμπεργκ προς την παλιά για τον Πατίκα. Από την άλλη πλευρά είναι ο Μπέργκομι. Πατίκας και φάουλ σε βάρος του Πατίκα. Σημειώνεται από τον διαιτητή, επαναλαμβάνουμε τον Βέλγο Μάρσελ Βαν Λάγκενοφ. Από τον Αλτομπέλη η μπάλα για τον Πασαρέλα. Η μπάλα στον Κούκι. Άφησε το πλεονέκτημα ο διαιτητής, ήταν ένα χέρι του Μανολά και Μπαρέζη. Μπαρέζη τώρα εδώ για την Ίντερ. Offside όμως έχουν συλληφθεί δύο παίκτες, είναι ο Γκαρλίνι και ο Ματεόλη. Μπαλής. Μπαλής τώρα για την ΑΕΚ. Περιμένει δεξιά ο Πατίκας. Πατίκας τώρα. Πατίκας σε βαθιά σέντρα προσπαθεί να βρει τον Σάνμπεργκ. Έκοψε εκεί ο Καλκατέρα και εδώ τώρα ο Μπαρέζη για τον Ματεόλη. Δεν θα φτάσει η μπάλα. Μανολάς θαυμάσια για τον Καραγκεζόπουλο. Καραγκεζόπουλος προς την παλιά για τον Σάνμπεργκ. Σάνμπεργκ εδώ τώρα για τον Καλκατέρα και τώρα αριστερά για τον Μαυροδήμο. Σέντρα για τον Μαυροδήμο από την άλλη πλευρά χωρίς αποτέλεσμα είναι ο Μπέργκομι. Και στον τερματοφύλακα του τον Βάλτερ Τζένκα. Βάλτερ Τζένκα είναι ο τρίτος τερματοφύλακας της εθνικής ομάδας της Ιταλίας στην αποστολή για το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα του Μεξικού πρόσφατα. 26 χρονών για αυτόν ο Ντίνο Τζοφ, σήμερα τεχνικός της Ολυμπιακής ομάδας και βοηθός του Βιτσίνη, είπε ότι στο πρόσωπο του Βάλτερ Τζένκα βλέπει τον διάδοχό του. Πασαρέλα. Ματεόλη. Καλκατέρα. Για τον Γκαρλίνι κοντά είναι ο Μανολάς, πίσω στον Παπαδόπουλο. Ντίνος Μπαλής εδώ τώρα για την ΑΕΚ. Μπαλής πάντα έχει μπροστά του τον Ρουμενί και τώρα Μαυροδήμος. Μαυροδήμος. Χατζόπουλος. Κοντά του ήταν ο Κούκι, ανάμεσά τους τώρα και ο Ρουμενί και θαυμάσια ο Πολ Χατζόπουλος θα ξεφύγει. Χατζόπουλος τώρα για τον Μπαλί. Μπαλής προσπαθήσει να δώσει τον Παπαϊωάννου. Παπαϊωάννου περιμένει ο Πατίκας. Πατίκας τώρα. Πατίκας τώρα πάντα για την ΑΕΚ και για τον Καραγκεζόπουλο. Ανάμεσά τους είναι ο Μπαλής, ξανά η μπάλα για τον Καραγκεζόπουλο. Ο Καραγκεζόπουλος θα προσπαθήσει να δώσει τον Εστερχάζη. Εδώ είναι ο Πατίκας τώρα σε καλή θέση. Ο Πατίκας τόσο πάνω στον Πασαρέλα. Απομακρύνει τελικά ο Μπαρέζη για τον Καλκατέρα και δίνει ο διαιτητής ο Βέλγος να συνεχίσει το παιχνίδι. Με τον Αλτομπέλη να έχει οπισθοχωρήσει αρκετά. Βλέπουμε τον Πατίκα και τον Χατζή δίπλα τους. Εδώ είναι τώρα όμως ο Γκαρλίνι και φάουλ από τον Μανολά. Το φάουλ για την Ίντερ, ετοιμάζεται να χτυπήσει εδώ ο Ματεόλη. Από την πλευρά είναι ο Γκαρλίνι μαζί με τον Μανολά και καινούριο πλάγιο. Μανολάς που τουλάχιστον σε αυτά τα λεφτά βλέπουμε τώρα να είναι απάνω στον Γκαρλίνι, καθώς ο Αλεσάνδρο Αλτομπέλη παίζει πίσω. Ο Γκαρλίνι εδώ θα κάνει το σουτ στα χέρια του Παπαδόπουλου. Παπαδόπουλος. Και φάουλ. Το φάουλ έγινε στον Σάντμπεργκ. Και ενώ φτάσαμε στο 11ο λεπτό στο στάδιο Μεάτσα, Ίντερ ΑΕΚ 0-0 για το κύπελο UEFA, πρώτο παιχνίδι της φετινής διοργάνωσης.
Πολ Χατζόπουλος εδώ στο φάουλ κέρδισε ο Σάντμπεργκ για τον Μπαλί. Μπαλής. Και θα γίνει φάουλ στον Καλκατέρα από τον Εστερχάζη. Μπαρέζη περιμένει ο Ρουμενίγκε προς την παλιά. Ρουμενίγκε πίσω καλυπτόταν από τον Χατζόπουλο. Ρουμενίγκε προς την παλιά τώρα. Ρουμενίγκε πάντα μέσα στη μεγάλη περιοχή. Θα βγει θαυμάσια ο Μανολάς και θα κόψει την επικίνδυνη έφοδο του Γερμανού παίκτη της Ίντερ. Και καθώς ο Μανολάς χειροκροτείται θα δώσει την μπάλα για τον Καραγκεζόπουλο. Καραγκεζόπουλος τώρα για την ΑΕΚ. Παίζουν απλά οι παίκτες της ΑΕΚ μέχρι στιγμής ήρεμα. Να μην τους ματιάσουμε κιόλας με τον Μπαλί στον Καραγκεζόπουλο. Πλάγιο, ο Μαυροδήμος δεν έτρεξε, ίσως δεν κατάλαβε την πρόθεση του συμπαίκτη του και ο Μπαρέζη στο πλάγιο για την Ίντερ. Μπαρέζη. Πασαρέλα. Πασαρέλα πάντα, μπρος την παλιά για τον Αλοδομπέλη, πίσω στον Ματεόλη. Για τον Κούκι, κόβει ο Χατζόπουλος. Πέργομι, Γκαρλίνη. Γκαρλίνη μαζί με τον Χατζή. Γκαρλίνη εδώ. Προσπαθεί να βρει τον Κούκι χωρίς αποτέλεσμα. Καραγκεζόπουλος στην αντεπίθεση τώρα με τον Εστερχάζη. Εστερχάζη και Καλκατέρα. Καλκατέρα, η μπάλα επάνω στον Καλκατέρα και πίσω για τον Ντάνιελ Πασαρέλα. Καλκατέρα. Πασαρέλα. Πασαρέλα. Κοντά του είναι ο Σάντμπεργκ. Το άνοιγμα εδώ για τον Φέρι. Φέρι προς την Ιμπαλιά για τον Αλτομπέλη. Θα κόψει όμως θαυμάσια ο Χατζής, θα κερδίσει ο Ματεόλη. Ματεόλη εδώ μαζί με τον Μπαλί και πάλι Αλτομπέλη. Αλτομπέλη μαζί με τον Πολ Χατζόπουλο, τον Πατίκα και τον Μανολά στην τελική προβολή για τον Παύλο Παπαϊωάννου τώρα στην αντεπίθεση για την ΑΕΚ. Μπαλής περιμένει ξεμαρκάριστος ο Καραγκεζόπουλος. Καραγκεζόπουλος πράγματι εδώ. Καραγκεζόπουλος η μπάλα, περιμένει αριστερά ο Μαυροδήμος. Καραγκεζόπουλος έτοιμος να κάνει το σουτ, θα κάνει το σουτ στα χέρια του Βάλτερ Ντένκα η μπάλα. Εδώ ο Δημήτρης Καραγκεζόπουλος, 25 χρονών. Όπως είπαμε και στην αρχή για όσους δεν μας παρακολούθησαν στην ζωντανή περιγραφή από το στάδιο ΜΕΑΤΑ, ο Δημήτρης Καραγκεζόπουλος προτιμήθηκε στην θέση του Αρμόδωρου όπως ήταν η αρχική επιλογή του Άλμπερτ Παφιέ. Αρμόδωρος και ο Γεωργιάδης διεκδικούσαν μία θέση. Ο Αρμόδωρος φαινόταν μέχρι την τελευταία στιγμή ότι θα κέρδιζε αυτή. Τελικά ο Παφιέ έριξε στον αγώνα τον Καραγκεζόπουλο. Και πλάγιο για την ΑΕΚ. Το πλάγιο από τον Μαυροδήμο για τον Σάντμπεργκ. Πίσω η μπάλα από τον Μπαρέζη και πάλι για τον Σάντμπεργκ. Καλκατέρα. Εδώ ο Ρουμενίγκε. Η μπάλα για τον Καλκατέρα πίσω στον Πασαρέλα. Πασαρέλα που μέχρι πέρυσι αγωνιζόταν με τα χρώματα της Φιωρεντίνα. Είχε την ατυχία να μην κάνει ούτε καν το ντεμπούτο του με τα χρώματα της μετέπειτα πρωταθλήτριας κόσμου Αργεντινής στο Μουντιάλ του Μεξικού. Παύλος Παπαϊωάννου. Παπαϊωάννου πάντα εδώ για την ΑΕΚ. Παπαϊωάννου. Μπαλής περιμένει ξεμαρκάριστος, δεν είναι όμως τώρα. Και Χατζής. Χατζής. Καραγκεζόπουλος. Καραγκεζόπουλος για τον Πατίκα, θαυμάσια ο Πατίκας θα ξεφύγει από την επιτήρηση του Μπέγκομι. Για τον Παπαϊωάννου. Παπαϊωάννου περιμένει ο Σάντμπεργκ. Η μπάλα δεν θα φτάσει στον Εστερχάζη και κόβεται τελικά από τον Πασαρέλα πίσω από τον Κούκι. Για τον Πέργομι, τον Καλκατέρα και τώρα τον Πασαρέλα. Πασαρέλα προς την Ιμπαλιά. Για τον Γκαρλίνη. Ματεόλη. Ματεόλη για τον Αλτομπέλη. Ρουμενίγκε. Ρουμενίγκε εδώ. Θα ξεφύγει ο Ρουμενίγκε από τον Μαυροδήμο. Τώρα είναι και ο Μπαλής κοντά του. Πάντα Ρουμενίγκε. Ρουμενίγκε επικίνδυνη φάση. Μανολάς πάντα σωτήρια μπροστά από τον Παπαδόπουλο. Για τον Καραγκεζόπουλο και τώρα τον Παπαϊωάννου. Παπαϊωάννου μαζί με τον Ματεόλη. Μπαρέζη. Η μπάλα για τον Κούκι. Και αυτός για τον Αλτομπέλη. Αλτομπέλη. Ματεόλη. Για τον Ρουμενίγκε και πάλι ξεμαρκάρει στο τακτικά ο Ρουμενίγκε επικίνδυνα μέσα στην περιοχή. Λιστράει ο Μανολάς, θα κάνει ανάποδο ψαλίδι ο Γκαρλίνη και κόβει ο Παπαδόπουλος σε κόρνερ. Κόρνερ, δεύτερο κόρνερ για την Ίντερ καθώς συμπληρώθηκε το 17ο λεπτό. Εδώ είναι ο Γκαρλίνη σε πρώτο πλάνο. Ίντερ και ΑΕΚ 0-0, χτυπήθηκε γρήγορα το κόρνερ. Στην συνέχεια η μπάλα εδώ για τον Παπαδόπουλο που θα μπλοκάρει θαυμάσια πάνω από τον Γκαρλίνη και τον Πασαρέλα.
Παλής. Παλής τώρα για την ομάδα. ΣΑΕΚ. Στον Μαυροδήμο. Και αυτός και πάλι για τον Παλή. Παλής, στενά μαρκαρισμένος είναι ο Πατίκας τώρα και ο Σάντμπερκ εδώ. Από τον Καλκατέρα η έξοδος του Τζένκα. Πασαρέλα και τώρα Μπαρέζη. Μπαρέζη μπροστινή παλιά για τον Γκαρλίνη και πάλι Μπαρέζη πίσω στον Ματεόλη. Ματεόλη μπροστινή παλιά για τον Γκαρλίνη. Είναι ο Μανολάς και ο Χατζόπουλος θα κόψει σε πλάγιο. Πλάγιο από τον Γκαρλίνη, λάθος, Μανολάς κόβει. Καλά πλασαρισμένος ο Μανολάς, φέρει και Σάντμπερ και πλάγιο. Για την Ίντερ δείχνει ο επόπτης, Μπαρέζη. Πίσω για τον Πασαρέλα. Αλτομπέλη, Μπαλής, Παπαϊωάννου, Χατζής. Χατζής εδώ τώρα σε πρώτο πλάνο. Περιμένει δεξιότερα ο Πατίκας, ενώ τρέχει να το μαρκάρει ο Κούκι πίσω στον Εστερχάζη. Μπαλής. Μπαλής για τον Μαυροδήμο, λάθος μεταβίβαση, τρέχει ο Ρουμενίγκε και κόβει. Ρουμενίγκε τώρα, προωθείται λίγο ο Μπαρέζη, Αλτομπέλη, μπροστινή παλιά και πάλι για τον Αλτομπέλη. Ξέφυγε ο Ρουμενίγκε τώρα εδώ. Ρουμενίγκε πάντα στην προσπάθειά του, την τώρα είναι ξεμαρκάριστος, είναι ο Μανολάς, είναι ο Γκαρλίνη. Γκαρλίνη θα κάνει το σουτ και μπλοκάρει θαυμάσια ο Παπαδόπουλος. Καταχειροκροτούμενος και αυτός αλλά και ο Γκαρλίνη που έκανε το σουτ. Όλα αυτά καθώς φτάσαμε στο 19ο λεπτό και ενώ βλέπουμε την μπάλα από τον Ρουμενίγκε. Τον Γκαρλίνη ξέφυγε από τον Μανολά. Γκαρλίνη το σουτ και θαυμάσια θα μπλοκάρει ο Παπαδόπουλος. Επαναλαμβάνουμε 19ο λεπτό, ζωντανή μετάδοση από το στάδιο Μεάτσα του Μελάνου. Ίντερ ΑΕΚ 0-0. Μαυροδήμος και Μπαλής. Εστερχάζη τώρα που πέρασε δεξιά. Εστερχάζη μαζί με τον Μπέργκομι. Μπροστινή παλιά τώρα θαυμάσια για τον Χατζή. Χατζής θα προσπαθήσει να κάνει την σέντρα και είναι out με την υπόδειξη του Βέλγου επόπτη. Διαμαρτυρίες από τους παίκτες της ΑΕΚ. Η μπάλα είχε βρει το πόδι του Μπέργκομι και είχε καταλήξει κόρνερ. Τελικά δίνεται out από δοκιμασίες φυσικά αυτή τη φορά από τους Έλληνες φιλάθλους. Επαναλαμβάνουμε ότι εδώ βρίσκονται περίπου 3.000, 2.000 από την Ελλάδα, κυρίως οπαδοί της ΑΕΚ και 1.000 από τα υπόλοιπα μέρη της Ευρώπης, αλλά και πολλοί φοιτητές από την Ιταλία. Ρουμενίγκε εδώ τώρα μαζί με τον Εστερχάζη. Ρουμενίγκε τώρα για τον Ματεόλη. Ματεόλη για τον Ρουμενίγκε, κοντά του ο Μαυροδήμος. Ρουμενίγκε και φάουλ του Καραγκεζόπουλου στον Ρουμενίγκε. Όλες οι εφημερίδες είχαν κάνει μεγάλα αφιερώματα στην ΑΕΚ, τη δύναμή της, στους παίκτες της, στους άσους της, κυρίως όμως για τον Σάντμπερ και τον Μανολά και τον Εστερχάζη και τον Θεολόγη Παπαδόπουλο, ενώ για την Ίντερ έγραφαν επίσης ότι είναι η τελευταία της ευκαιρία να δείξει στους οπαδούς της ότι κάτι καινούριο έρχεται από αυτή την περίοδο, ένας καινούριος άνεμος αισιοδοξίας θα λέγαμε, καθώς εδώ και αρκετό καιρό, αρκετά χρόνια η Ίντερ δεν κερδίζει τίτλους στην Ιταλία και ο ερχομός του Τζοβάνι Τραπατόνι με τον πρόεδρο τον Πελεγκρίνη εδώ και 3 χρόνια, τρίτος χρόνος αυτός, ελπίζουν σε κάτι καλύτερο. Για την ΑΕΚ από την άλλη πλευρά, ένα από τα κυριότερα σημερινά δημοσιεύματα πάλι του ιταλικού τύπου λένε οι νεαροί της Ίντερ δίνουν εξετάσεις στο μάθημα των ελληνικών, δηλαδή απέναντι της ΑΕΚ. Αυτό γιατί η Ίντερ παίζει σήμερα με αρκετούς νεαρούς παίκτες. Είναι τιμωρημένοι ο Ταρντέλη, ο Φάνα και ο Μαντορλίνη. Είναι τραυματίας ο Πυρατσίνη από το παιχνίδι της περασμένης Κυριακής με την Έμπολη. Ο Θωμάς ο Μαύρος από την άλλη πλευρά είναι ο τραυματίας από την ΑΕΚ, μεγάλη απουσία αναμφισβήτητα από την ελληνική ομάδα, και ο Νίκος ο Πιάς που για λόγους πειθαρχικούς έμεινε εκτός αποστολής. Σάντμπερκ οφέρει στην κεφαλιά. Σάντμπερκ θα κερδίσει τώρα την μπάλα. Σάντμπερκ προσπαθεί να ξεφύγει από την επιτήρηση και το ξεμαρκάρισμα από τον Φέρι. Το σούτ από τον Παπαδόπουλο, από τον Παπαϊωάννου, συγγνώμη, και είναι κόρνερ. Κόρνερ αυτή τη φορά το είδε όμως ο διαιτητής, ο Μαρσέλ Βαν Λάγκενοφ, ενώ ο συμπατριώτης του επόπτης στην δεξιά πλευρά, στην συνέχεια και εκείνος έτρεξε να το σημειώσει. Κόρνερ λοιπόν για την ΑΕΚ με τον Εστερχάζη. Το κόρνερ και πάλι από τον Ματεόλη αυτή τη φορά υπέρ της ΑΕΚ. Μάρτον Εστερχάζη στο κόρνερ. Έχει προωθηθεί και ο Μανολάς εδώ μπροστά. Ο Μανολάς και το κόρνερ
Σημειώνεται φάουλ του Μανολά σε βάρος του Βάλτερ Τζένκα. Ήταν μια επικίνδυνη φάση μπροστά από την αιστεία της Ιταλικής ομάδας, καθώς στο κόρνερ που χτύπησε ο Εστερχάζη πήδησε θαυμάσια ο Μανολάς, έκανε όμως φάουλ στο Τζένκα και έτσι το παιχνίδι συνεχίζεται τώρα με την μπάλα στην κατοχή των παιχτών της Ίντερ. Φάουλ υπέρ της Ίντερ. Το 23ο λεπτό, Ίντερ ΑΕΚ από το στάδιο Μεάτσα, ζωντανή μετάδοση της ΕΡΤ, αποτέλεσμα μέχρι στιγμής ισόπαλο 0-0. Φέρει τώρα για την Ίντερ. Προς την Ιβαλιά για τον Γκαρλίνη, κοντά του είναι ο Χατζής. Γκαρλίνη, ο Πέργομι αριστερά ξεμαρκάριστος τώρα, τρέχει να τον κόψει ο Χατζής. Τρέχει πράγματι πολύ γρήγορος ο παίκτης μας, κόβει τον Χατζή, κερδίζει όμως τελικά ο Πέργομι, από την άλλη πλευρά είναι ο Αλτομπέλη ξεμαρκάριστος, μπλοκάρει θαυμάσια επάνω από το κεφάλι και του Μαυροδήμου ο Παπαδόπουλος. Σάντμπεργκ, κοντά του ο Φέρι, κερδίζει την μπάλα. Χατζής και έχει σημειωθεί και ένα φάουλ. Φάουλ στον Σάντμπεργκ, σημειώνει ο Φαν Λάγκενοφ, ο Βέλγος διαιτητής του αγώνα. Ενώ εμείς φτάσαμε στο 24ο λεπτό και η Ίντερ με την ΑΕΚ είναι ισόπαλη 0-0. Πασαρέλα. Καλκατέρα. Κοντά του Εστερχάζη. Ρουμενίγκε. Καλκατέρα. Ρουμενίγκε. Ρουμενίγκε πάντα εδώ με την μπάλα. Θα κάνει τη σέντρα. Έκοψε ο Χατζόπουλος. Μπαλής. Καραγκεζόπουλος. Μπαλής. Παπαϊωάννου. Πίσω η μπάλα από τον Μάνολα στον Θεολόγη Παπαδόπουλο. Χατζόπουλος. Ανάμεσα από τον Ρουμενίγκ και θαυμάσια για τον Μαυροδήμο. Μαυροδήμος μαζί με τον Παρέζη στον Στάντμπεργκ. Φέρει Στάντμπεργκ για τον Εστερχάζη. Έκοψε με την προβολή του εκεί ο Καλκατέρα. Είναι πλάγιο για την ΑΕΚ. Καλκατέρα και πάλι και καινούριο πλάγιο. Καλκατέρα, προσωπικός φρουρός του Εστερχάζη. Πατήκας εδώ στο βάθος για το πλάγιο για την ΑΕΚ. Εστερχάζη, Μπέργομι και Βάλτερ Τζένκα. Παρέζη. Πασαρέλα. Πασαρέλα μαζί με τον Παπαϊωάννου. Παρέζη και πάλι. Κοντά του είναι ο Μαυροδήμος για τον Ρουμενίγκε. Ρουμενίγκε μαζί με τον Πολ Χατζόπουλο. Ρουμενίγκε τώρα προς την Ιμπαλιά για τον Αλτομπέλη. Επικίνδυνα μέσα στην ευθεία μας. Αλτομπέλη θαυμάσια και κόβει ο Παπαδόπουλος στην τελευταία στιγμή για να απομακρύνει εδώ τον κίνδυνο ο Χατζής. Μια δύσκολη φάση μπροστά από την ευθεία της ΑΕΚ. Βγήκε σωτήρια και έκοψε τον καθρέφτη για την ευθεία του ο Θεολόγης Παπαδόπουλος και το αποτέλεσμα παραμένει 0-0. Καθώς βρέθηκε πολύ επικίνδυνο, επαναλαμβάνουμε, ο Αλεσάνδρο Αλτομπέλη στην ευθεία της ΑΕΚ. Ένα φάουλ έχει σημειωθεί στο κέντρο του γηπέδου τώρα. Εδώ χτυπήθηκε γρήγορα για την ΑΕΚ με τον Μπαλί. Μανολάς. Χατζόπουλος. Καραγκεζόπουλος. Χατζόπουλος. Μπαλής. Μπαλής τώρα για την ΑΕΚ. Παπαϊωάννου. Παπαϊωάννου μπροστινή παλιά. Χωρίς αποτέλεσμα, στα χέρια του Τζένκα η μπάλα. Πασαρέλα. Μπαρέζη. Μπαρέζη εδώ τώρα για την Ίντερ. Φέρι. Πέργομι. Φέρι. Τον Παρέζη τώρα που έχει περάσει από την θέση του έξω αριστερά. Παρέζη μπροστινή παλιά για τον Γκαρλίνη. Βγαίνει ο Παπαδόπουλος και πάλι. Ένα φάουλ όμως έχουμε δει προηγουμένως από τον Βέλγο διαιτητή σε βάρος της ΑΕΚ.
είναι αρκετά μέτρα έξω από τη μεγάλη περιοχή. Εδώ βλέπουμε τώρα σε πρώτο πλάνο με το νούμερο 8 είναι ο Κούκκι για την Ίντερ. Με την μπάλα ο Ματεόλη και μπροστά του ο Παύλος Παπαϊωάννου. Ματεόλη στο φάουλ τώρα για την Ίντερ. Πιο πίσω είναι ο Φέρι. Ματεόλη προσπαθεί να βρει τον Αλτομπέλη. Αλτομπέλη τελικά η μπάλα εδώ μέσα στην περιοχή. Αλτομπέλη προσπαθεί ο Πασαρέλα, ο Κούκκι. Ρουμενίκη από την άλλη πλευρά. Κόβει ο Χατζής. Γκαρλίνη. Γκαρλίνη προσπαθεί να κάνει τη στέζα για τον Πασαρέλα. Έκοψε όμως εκεί ο Μαυροδήμος. Πασαρέλα. Μπαρέζη. Αλτομπέλη μαζί με τον Μπαλί. Πάντα ο Αλτομπέλη, Μπαλής και Πλάγιο. Πλησιάζουμε στο ημίωρο του αγώνα στο στάδιο Μεάτσα. Ίντερ ΑΕΚ 0-0, πρώτο παιχνίδι του κυπέλου UEFA. Προκριματική φάση. Με τον Μπαρέζη Ίντερ, στον Γκαρλίνη. Γκαρλίνη τώρα εδώ μαζί με την προβολή του Μαυροδήμου. Θαυμάσια που κόβει για τον Εστερχάζη. Εστερχάζη μπροστά την παλιά στον Σάντμπεργκ. Σάντμπεργκ δέχεται το σκληρό μαρκάρισμα από τον Φέρι και οπωσδήποτε πρέπει να είναι μια κίτρινη κάρτα στον παίκτη της Ίντερ. Ναι, είναι κίτρινη κάρτα. Τραυματίζεται ο Σάντμπεργκ, είναι εκτός αγωνιστικού χώρου. Βλέπουμε το νούμερο 5, τον Ρικάρντο Φέρι, 23 χρόνων. Εδώ και πάλι σε πρώτο πλάνο. Κίτρινη κάρτα λοιπόν για τον Φέρι. Και οι κίτρινες κάρτες στον αγώνα είναι μέχρι στιγμής 2. Η πρώτη για τον Μανολά για την ΑΕΚ. Και τώρα τον Φέρι που τραυματίζει τον... από το σκληρό μαρκάρισμα. Εδώ το ξαναβλέπουμε τώρα. Φέρι, τραυματισμός του Σάντμπεργκ και φάουλ υπέρ της ΑΕΚ. Μανολάς. Μπαλής. Μπαλής πάντα. Πιο πίσω ακόμα για το Χατζή και αυτό στον Καραγκεζόπουλο. Ο Καραγκεζόπουλος τώρα εδώ. Φάουλ από τον Ματεόλη. Χατζόπουλος. Μαυροδήμος. Μαυροδήμος τώρα εδώ. Προσπαθεί να βρει τον Παπαϊωάννου. Αποτυγχάνει τελικά στην προσπάθεια του αυτή. Ο Ματεόλη την μπάλα. Ματεόλη για τον Ρουμενίγκε. Κοντά είναι ο Χατζόπουλος. Και θα κόψει σε Πλάγιο. Στο πάγκο εδώ αριστερά είδατε, ενώ τώρα και σε πρώτο πλάνο τον Τζάνι Τραπατώνη. Ο τεχνικός της Ίντερ φωνάζει στους παίκτες του ίσως να πάνε πιο επιθετικά και πιο αποφασιστικά. Παίζει όμως πάρα πολύ καλά τη ζώνη η ΑΕΚ και δεν επιτρέπει επικίνδυνες καταστάσεις εκτός από 1-2 που είδατε και εσείς σε αυτά τα πρώτα 30 λεπτά. Και ενώ το αποτέλεσμα μέχρι στιγμής είναι Ίντερ ΑΕΚ 0-0. Το πλάγιο κατευθείαν στα χέρια του Θεολόγη Παπαδόπουλου. Χατζόπουλος. Μανολάς. Άνοιγμα για τον Χατζή. Ημίωρο του αγώνα, όπως βλέπετε και εσείς. 0-0 πάντα Ίντερ ΑΕΚ. Χατζής. Καραγκεζόπουλος. Καραγκεζόπουλος μπροστινή παλιά τώρα θαυμάσια για τον Μαυροδήμο. Μαυροδήμος. Προτού η μπάλα καταλήξει σε Πλάγιο θα κόψει ο Μπαρέζη από μακρύνη και Ρουμενίγκε. Ρουμενίγκε μπροστινή παλιά τώρα προσπαθεί να βρει τον Γκαρλίνη. Μανολάς. Μανολάς ανάμεσα από δύο παίκτες. Θαυμάσια ο Μανολάς κόβει την μπάλα. Για τον Καραγκεζόπουλο. Κοντά του Αλτομπέλη. Πιο πίσω ακόμα είναι ο Κούκκι. Καραγκεζόπουλος θα κερδίσει μονομαχία για τον Πατίκα. Μπέργκομι στην τερματοφύλακά του τον Τζένκα. Πασαρέλα. Πασαρέλα μαζί με τον Σάντμπεργκ. Φέρι. Μπαρέζη. Μπαρέζη εδώ για τον Καλκατέρα. Καλκατέρα. Θα ξεφύγει από τον Εστερχάζη και τον Καραγκεζόπουλο προς την παλιά τώρα εδώ για τον Κούκκι. Χωρίς αποτέλεσμα στα χέρια του Θεολόγη Παπαδόπουλου η μπάλα. Εδώ ο Πολ Καραγκεζόπουλος, ο Πολ Χατζόπουλος που μαζί με τον Μάνολα και λίγο πιο μπροστά τον Μπαλί και τον Καραγκεζόπουλο σχηματίζουν ένα τείχος μπροστά στην πιο επικίνδυνη γραμμή της Ίντερ, δηλαδή τον Αλτομπέλη και τον Ρουμενίγκε. Παπαδόπουλος. Παπαδόπουλος για τον Σάντμπεργκ.
Κεφαλιά από τον Φέρι για τον Μπαρέζη. Μπαρέζη εδώ. Κοντά του είναι ο Σάντμπερκ, μπροστινή παλιά για τον Γκαρλίνη και αυτός τον Ρουμενίγκε. Ρουμενίγκε περιμένει την μπάλα, ο Αλτομπέλη από την άλλη πλευρά, κόβει από την άλλη πλευρά. Ο Κούκης θα στάρει πάνω από την ευθεία του Παπαδόπουλου και το 0-0 διατηρείται, καθώς ήταν και ο Αλτομπέλη στην θαυμάσια σέντρα που έκανε εδώ ο Ρουμενίγκε. Ξαναβλέπουμε τη φάση. Ρουμενίγκε είναι κοντά εκεί ο Μαυροδήμος, θα περάσει η μπάλα, αποκρούει ο Παπαδόπουλος, δεν σταματάει την μπάλα και ο Κούκη απευθείας πάνω από την ευθεία της ΑΕΚ out. Εδώ ο Κούκη, Ενρίκο Κούκη, που προτιμήθηκε και αυτός από τον Τζάνι Τραπατώνη τελευταία στιγμή αντί του Τζουζέπε Μινάουντο. Μανολάς. Μανολάς λάθος από τον Αλτομπέλη μπάλα. Θα γίνει και φάουλ σε βάρος της ΑΕΚ, του Μανολά στον Αλτομπέλη. Και παρατήρηση από τον Βέλγο. Πρέπει να προσέξει ο Μανολάς ασφαλώς. Είναι μία παρατήρηση, έχει και μία κίτρινη κάρτα. Και ενώ φτάσαμε στο 34ο λεπτό, έγινε το σουτ από το φάουλ, από τον Πέργομι τελικά το σουτ και η μπάλα out. Πέργομι εδώ, σε πρώτο πλάνο αριστερά. Ενώ στο έδαφος ήταν ο Μανολάς, βλέπει ο Βέλγος στο χρονομετρό του. Λέει να συντομεύσει το παιχνίδι της ΑΕΚ. Και η αναμέτρηση αυτή της Ίντερ με την ΑΕΚ σε επίσημες τουλάχιστον διοργανώσεις είναι η δεύτερη, το 1971-72. ΑΕΚ Ίντερ 1-4 και 3-2. Ήταν η εποχή που έπαιξε στον τελικό του κυπέλου πρωταθλητριών ομάδων Ευρώπης. Η Ίντερ έχασε από τον Άγιαξ στο Ρότερνταμ με 2-0. Πατήκασε για τον Ματεόλη όμως η μπάλα. Ματεόλη εδώ. Μανολάς, προβολή. Καλκατέρα πίσω στον Πασαρέλα και αυτό τον Φέρι. Φέρι εδώ για τον Μπαρέζη. Κοντά ο Εστερχάζη. Μπαρέζη. Χατζόπουλος. Πλάγιο για την Ίντερ. Φέρι. Στο πλάγιο. Προσπαθεί να βρει εκείνος τον Γκαρλίνη, έκοψε ο Μανολάς. Μπαρέζη για τον Ρουμενίγκε. Θα γίνει φάουλ σε βάρος της Ίντερ που κέρδισε ο Μαυροδήμος από τον Καρλ Χάινς Ρουμενίγκε. Ρουμενίγκε πολλά περίμεναν οι οπαδοί της Ίντερ. Τρίτος χρόνος αυτός με τα χρώματα των Ερατζούρι. Έχει σημειώσει μόνο 9 γκολ. Πάντα στο πρωτάθλημα της Ιταλίας φυσικά. Και αυτό έχει απογοητεύσει όλους τους οπαδούς της Ιταλικής ομάδας. Χατζής. Χατζής τώρα για την ΑΕΚ, περιμένει την μπάλα ο Παπαϊωάννου, από την άλλη πλευρά είναι και ο Μπαλής. Πάντα ο Χατζής έτοιμος να κάνει το σουτ, θα κάνει το σουτ, μπλοκάρει, τελικά είναι κόρνερ, θαυμάσια το σουτ από τον από τον Χατζή και το κόρνερ από τον Τζένκα. Κόρνερ τώρα για την ΑΕΚ, καθώς φτάσαμε στο 36ο λεπτό. Ζωντανή μετάδοση της ΕΡΤ από το στάδιο Μεάτσα του Μιλάνου. Ίντερ ΑΕΚ 0-0. Εστερχάζη. Εστερχάζη φαλσαριστά για τον Σάντμπερκ. Έκοψε ο Αλτομπέλη που έχει οπισθοχωρήσει. Μπάλα στο Μαυροδήμο. Απευθείας στο σούτ του Μαυροδήμου. Κόβει και πάλι σε κόρνερ ο Τζένκα. Θαυμάσιο το σούτ από τον Σωτήρη Μαυροδήμου. Σωτήρης Μαυροδήμος έκανε ένα θαυμάσιο σούτ. Έκοψε και πάλι ο Τζένκα σε κόρνερ. Φέτος αποκτήθηκε από την ομάδα της Κοζάνης ο Μαυροδήμος και τελικά φαίνεται ότι είναι ένα από τα καινούρια αστέρια που γεννιούνται στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Καθώς τώρα η ΑΕΚ ετοιμάζεται να χτυπήσει το κόρνερ από την άλλη πλευρά με τον Μπαλί. Μπαλής, κόβει ο Πασαρέλα. Χατζής εδώ. Γκαρλίνη που έχει οπισθοχωρήσει. Χατζής, Μανολάς και Χατζής. Χατζής πάντα. Μαυροδήμος. Παπαϊωάννου. Φεύγει μπάλα από τον Παπαϊωάννου για τον Χατζόπουλο. Χατζόπουλος πάντα μπροστά από τον Ματεόλη στον Παπαϊωάννου. Παπαϊωάννου προσπαθεί να δώσει την μπάλα
Τελικά κερδίζουν οι Ιταλοί και με τον Μπαρέζη στην αντεπίθεση τώρα είναι ο Ρουμενίγκη. Από την άλλη πλευρά ήταν ο Μπαρέζη και πάλι για τον Γκαρλίνη. Γκαρλίνη προσπαθεί να δώσει βαθιά παλιά για τον Κούκι και η μπάλα θα φτάσει στον Παπαδόπουλο. Εστερχάζη. Από τον Παλί για τον Καραγκεζόπουλο. Παλής. Παλής πάντα. Βαθιά παλιά για τον Μαυροδήμο. Μαυροδήμος απευθείας προσπαθεί να βρει τον Πατίκα. Κόβει ο Μπέργκομι. Από την άλλη πλευρά είναι ο Παπαϊωάννου. Θα βάζει για τον Σάντμπεργκ. Κόβει εκεί ο Πασαρέλα. Και Μπαρέζη τώρα για την Ίντερ. Αλτομπέλη. Παλής. Πασαρέλα. Πίσω από τον Καλκατέρα και πάλι για τον Πασαρέλα. Ματεόλη θα κλέψει την μπάλα θαυμάσια ο Χατζής τώρα στην αντεπίθεση. Χατζής πάντα τώρα θα ξεφύγει από την άλλη πλευρά. Ήταν όμως κοντά ο Μπέργκομι και θα γυρίσει στον Τζένκα. Φέρει. Κούκι πίσω για τον Μπέργκομι. Στέκεται πάρα πολύ καλά μέχρι αυτά τα λεπτά. Είναι το 38ο λεπτό του αγώνα. Η ΑΕΚ στο στάδιο Μεάτσα. Θα κόψει ο Πατίκας από την άλλη πλευρά τώρα αντεπίθεση τώρα της ΑΕΚ. Με τον Πατίκα. Πατίκας καταδιέται από τον Κούκι. Απομακρύνει ο Πασαρέλα. Κόβει ο Μπαλής τώρα εδώ για τον Μανολά. Δίπλα του περιμένει ο Παπαϊωάννου. Μανολάς. Παπαϊωάννου. Παπαϊωάννου. Μπαλής. Κοντά είναι ο Εστερχάζη. Και ο Σάντμπεργκ δεξιότερα. Εστερχάζη Σάντμπεργκ. Πίσω για τον Χατζή. Χατζής τώρα για την ελληνική ομάδα. Πάντα ο Χατζής. Χατζής και πάλι προσπαθεί να βρει διέξοδο για να κάνει το σουτ. Αριστερότερα για τον Μαυροδήμο. Είναι κοντά του ο Μπαρέζη. Μαυροδήμος θα κάνει την σέντρα, θα κόψει όμως εκεί ο Ματεόλη. Ματεόλη για τον Γκαρλίνη. Έκοψε εκεί ο Μανολάς. Μπαρέζη. Μπροστινή παλιά για τον Ρουμενίγκε. Μπροστά είναι ο Καραγκεζόπουλος και ο Χατζόπουλος. Ρουμενίγκε τώρα θα ξεφύγει από τον Χατζόπουλο επικίνδυνα. Ρουμενίγκε θα κάνει την παράλληλη σέντρα, είναι από πολύ κοντά σε καλή θέση. Θα κάνει το σούτ ο Αλτομπέλη για να μπλοκάρει επίσης καλά ο Παπαδόπουλος. Καθώς είδε τον αντίπαλό του, έμεινε εκεί φράος, ήρεμος κάτω από τα δοκάρια του για να μπλοκάρει σταθερά την μπάλα. Το ασθενές σούτ του Αλτομπέλη. Καλά όμως τοποθετημένος ο τερματοφύλακας της ΑΕΚ. Θα μπλοκάρει για να συνεχίσει τώρα το παιχνίδι. Και ενώ εμείς φτάσαμε στο 40 λεπτό, Ίντερ ΑΕΚ 0-0. Μανολάς. Παλής. Ομοιογένεια διακρίνει τους παίκτες της ΑΕΚ και κινητικότητα της σε όλο το γήπεδο. Με τον Παλή, τον Χατζή τώρα. Καλύπτει ο ένας τα κενά του άλλου που ενδεχομένως παρουσιάζονται. Παλής, Μανολάς, Καραγκεζόπουλος. Προωθείται τώρα ο Μανολάς. Μανολάς πίσω του είναι ο Γκαρλίνη. Μανολάς πάντα. Έτοιμος για το σούτ. Ο Μανολάς θα κάνει τελικά το σούτ. Πέφτει και αποκρούει σε κόρνερ και πάλι ο Βάλτερ Τζένκα. Να λοιπόν που η ΑΕΚ γίνεται και απειλητική και επικίνδυνη για την ευθεία του Βάλτερ Τζένκα, που σε 3 προσπάθειές του έχει σώσει την ευθεία του, διώχνοντας την μπάλα σε κόρνερ, σε σούτ του Μαυροδήμου, του Χατζή και τώρα όπως είδαμε του Μανολά. Εδώ ο Καλ Χάιντς Ρουμενίγκε. Κόρνερ στο βάθος από τον Εστερχάζη. Εστερχάζη εδώ, προωθείται ο Μπαλής. Εστερχάζη για τον Σάντμπεργκ, σε μαρκάρει στο ζυμπάλα πάνω στον Μπέργκομι. Σάντμπεργκ σε καλή θέση, προσπαθεί να κάνει το σούτ. Ο Καραγκεζόπουλος, Σάντμπεργκ από πολύ κοντά. Μια καλή ευκαιρία για την ελληνική ομάδα μέσα από την περιοχή της Ίντερ. Θα σουτάρει και η μπάλα θα καταλήξει out. Εδώ τώρα βλέπουμε τον Χόκαν Σάντμπεργκ, 12 φορές διεθνής με τα χρώματα της Εθνικής Σουηδίας. 28 χρονών ο παίκτης της ΑΕΚ θα κάνει το σουτ και η μπάλα θα καταλήξει out. Επαναλαμβάνουμε μια πολύ καλή ευκαιρία για τα χρώματα της ελληνικής ομάδας, καθώς φτάσαμε στο 42ο λεπτό, Ίντερ ΑΕΚ 0-0. Και πάλι η μπάλα για στην ελληνική κατοχή. Είναι ο Χατζής. Ο Χατζής περιμένει την Πατίκα την μπάλα. Πατίκας τώρα μόνος του. Πατίκας θα γλιστρήσει και θα χάσει την μπάλα. Μια καλή ακόμα προσπάθεια από την ελληνική ομάδα. Αντεπίθεση τώρα και πάλι με τον Καραγκεζόπουλο. Φύγουν τώρα την άμυνα της Ίντερ οι Έλληνες παίκτες. Και ο Παπαϊωάννου που έκοψε σε πλάγιο, που χτύπησε ο Μπαρέζη για την Ίντερ, τον Πασαρέλα. Πασαρέλα για τον Ματεόλη. Μπαρέζη. Φέρι.
Φέρει για τον Ρουμενίγκε και αυτός προσπαθεί για τον Ματεόλη. Κοντά στην μπάλα είναι ο Μανολάς. Πανταχού παρόν ο Μανολάς σήμερα στο παιχνίδι αυτό. Διώχνει την μπάλα σε πλάγιο. Ματεόλη. Ρουμενίγκε. Ματεόλη μπροστά από τον Παπαϊωάννου. Πάντα Ματεόλη και προβολή καινούργια από τον Παπαϊωάννου σε πλάγιο. Τα μπράβο που ακούτε και εσείς ίσως προέρχονται από τους Έλληνες φιλάθλους. Η ηρωική προσπάθειά τους, 25 πούλμαν ταξίδευαν 2 μέρες για να φτάσουν εδώ στο Μιλάνο, στο στάδιο Μεάτσα και να βοηθήσουν την ελληνική ομάδα στην προσπάθειά της στο κύπελο UEFA. Ματεόλη. Ματεόλη θα κάνει την σέντρα Παπαδόπουλος. Σταθερά ο Παπαδόπουλος, πίσω περίμενε ο Αλτομπέλη. Ο Ντίνος Μπαλής τώρα με την μπάλα, δίπλα του περιμένει ο Εστερχάζη, πιο πλάγια είναι ο Παπαϊωάννου, Εστερχάζη ακόμα, παρολίγο το λάθος, κόβει ο Χατζής για τον Παπαϊωάννου και αυτός πιο πίσω ακόμα στο Μανολά. Μανολάς. Χατζόπουλος. Χατζής. Δεν υπάρχει το pressing από πλευράς των παικτών της Ίντερ και οι Έλληνες κοντρολάρουν την μπάλα και το παιχνίδι. Μαυροδήμος. Παπαδόπουλος. Παπαδόπουλος στο ελεύθερο για τον Παπαϊωάννου. Πάνω από τον Κούκι, μπροστά από τον Σάλμπερκ είναι ο Φέρι. Σάλμπερκ και πάλι για τον Πατίκα και σημειώνεται φάουλ σε βάρος του Σάλμπερκ. Πασαρέλα. Φέρι. Φέρι βαθιά παλιά. Προορίζει τον Γκαρλίνη και ο Μανολάς πάλι σε πλάγιο. 1,5 περίπου λεπτό, χωρίς καθυστερήσεις φυσικά. Όλα αυτά τα ξέρει ο διαιτητής, ο Βέλγος Μαρσέλ Βαν Λάγκενοφ. Και από τον Μπαρέζι μπάλα για τον Ματεόλη. Ματεόλη μπροστά του είναι ο Παπαϊωάννου. Ματεόλη θα κάνει την παράλληλη σέντρα, τελείως άστοχη μπάλα, θα καταλήξει out. Η ΑΕΚ στην Ευρώπη μέχρι σήμερα έχει δώσει 56 αγώνες, έχει σημειώσει 19 νίκες, 6 ισοπαλίες και έχει χάσει στα 31 παιχνίδια. Έχει σημειώσει 74 γκολ και έχει δεχτεί 106. Εδώ βλέπουμε τον Πασαρέλα τώρα να μοναχεί με τον Εστερχάζη που κερδίζει την μπάλα. Εστερχάζη τώρα, περιμένει την μπάλα ο Πατίκας. Εστερχάζη θα κάνει το δυνατό σουτ και η μπάλα θα καταλήξει out πάνω από την ευθεία του Βάλτερ Τζένκα. Ένα λάθος από τον Ντάνιελ Πασαρέλα, εκμεταλλεύτηκε θαυμάσια ο Εστερχάζη που ξαναβλέπουμε την μπάλα. Κέρδισε το τάκλιν και στην συνέχεια ο Εστερχάζη έκανε το σουτ, η μπάλα έφυγε out ενώ περίμενε δεξιά ξεμαρκάριστος ο Πατίκας. Ο Αλτομπέλη, ο Χατζής και τώρα ο Πατίκας μαζί με τον Αλτομπέλη και αυτή τη στιγμή ο Βέλγος διαιτητής Μαρσέλ Βαν Λάγκενοφ θα σημειώσει την λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Ζωντανή μετάδοση της ΣΕΡΤ από το στάδιο Μεάτσα του Μιλάνου. Ίντερ ΑΕΚ στο πρώτο ημίχρονο 0-0. Να εδώ και ο Αλμπέρ Φαπιέ. Οπωσδήποτε πρέπει να νιώθει ικανοποιημένος. Μέχρι στιγμής τουλάχιστον όλα του τα σχέδια πηγαίνουν καλά. Ας ευχηθούμε και εμείς επίσης, όπως και όλοι οι Έλληνες φίλαθλοι της Ελλάδας και εκείνων φυσικά των οπαδών της ΑΕΚ που βρίσκονται εδώ στο Μεάτσα, τα πράγματα να πάνε εξίσου καλά και στο δεύτερο ημίχρονο. Το μικρόφωνο τώρα και πάλι στην Αθήνα και σε λίγα λεπτά θα ξαναγυρίσουμε εδώ στο Μιλάνο για την περιγραφή του δευτέρου ημιχρόνου. Να και τώρα η εικόνα από τους οπαδούς της ΑΕΚ με τις σημαίες τους και όλα τα σημεία των κερκίδων. Μικρόφωνο στην Αθήνα. Φίλοι τηλεθεατές της Ελληνικής Ραδιοφωνίας και Τηλεόρασης, καλησπέρα σας και πάλι και για όσους δεν μας είχαν παρακολουθήσει από την αρχή. Στο στάδιο Μεάτσα, ενώ οι παίκτες κάνουν αυτή τη στιγμή την επάνωδό τους στον αγωνιστικό χώρο και ενώ το πρώτο ημίχρονο έληξε 0-0, εμείς έχουμε τον Μάρκο Ταρντέλη, έναν από τους μεγάλους απόντες του σημερινού αγώνα, τον γνωστό Tardelli. Tardelli, cosa hai visto della partita del primo tempo, specie dalla parte greca? Io sapevo che la squadra greca è una buona squadra. Nel campo internazionale d'altronde non ci sono più squadre materazze, sono squadre che giocano bene. Noi abbiamo qualche problema perché tra gli infortunati e i giocatori squalificati abbiamo qualche problema, ma
Abbiamo avuto delle occasioni da gol. Μέχρι στιγμής ο Ταρντέλη βλέπει ότι η ελληνική ομάδα πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Δεν είναι, λέει, για μένα μια μεγάλη έκπληξη το γεγονός ότι η ΑΕΚ παίζει τόσο καλά, γιατί ξέρω πολύ καλά επίσης το ελληνικό ποδόσφαιρο. Πρέπει φυσικά να πούμε ότι στο πρώτο ημίχρονο η Ίντερ δεν πήγε καλά. Η Ίντερ που έχει και archetus τιμωρημένους όπως και τραυματίες, αλλά η ΑΕΚ στέκεται πολύ καλά. Marco, così la partita va avanti. L'AEK può portare un risultato dall'Inter che può essere decisivo per la partita di ritorno? No, io mi auguro che l'AEK non porti un risultato positivo in Grecia. L'Inter spero che faccia un gol, mi auguro che avvenga. Comunque complimenti anche all'AEK perché è una buona squadra. Mille grazie. Ο Ταρντέλη στην ερώτησή μας, εάν πιστεύει ότι εάν η ΑΕΚ καταρχήν μπορεί να διατηρήσει αυτό το αποτέλεσμα και στην συνέχεια να ανατρέψει το αποτέλεσμα αυτό το θετικό στον επαναληπτικό Ίντερ. Είπε ότι τουλάχιστον αυτή δεν θα ήταν η δική μου ευχή σαν παίκτη της Ίντερ, όμως η ΑΕΚ αξίζει τα συγχαρητήρια γιατί πράγματι πηγαίνει πάρα πολύ καλά και ελπίζω τουλάχιστον σε ένα καλό παιχνίδι. Στο παιχνίδι μας τώρα λοιπόν και πάλι στο δεύτερο ημίχρονο, καθώς άρχισε πριν από ένα λεπτό, επαναλαμβάνουμε, Ίντερ ΑΕΚ 0-0 στα πρώτα 45 λεπτά και τώρα στην αντεπίθεση εδώ ο Μανολάς μαζί με τον Θεολόγη Παπαδόπουλο, δύο από τους καλύτερους αναμφισβήτητα παίκτες της ΑΕΚ στο πρώτο ημίχρονο, χωρίς κατά την προσωπική μας άποψη να υστερήσει μέχρι τουλάχιστον αυτά τα λεπτά που παρακολουθήσαμε κανείς. Υπάρχει μία ομοιογένεια και ίσως αν μερικοί παίκτες δεν πήραν πολλές μπαλιές, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν κινούνται στον αγωνιστικό χώρο. Από τον Μπαρέζη πίσω η μπάλα για τον Φέρι. Αυτός στον Μπέργκομι που πέρασε τώρα στην θέση του δεξιού οπισθοφύλακα. Μπέργκομι, Πασαρέλα. Πασαρέλα για τον Καλκατέρα. Καλκατέρα μαζί με τον Μπαλί, μπροστινή παλιά από τον Μπαρέζη. Εδώ είναι ο Καλκατέρα τώρα που βρίσκει πεδίο για να σουτάρει και να μπλοκάρει θαυμάσια και πάλι ο Θεολόγης Παπαδόπουλος. Χειροκροτήματα εδώ και με το νούμερο 13 έχει μπει ο Ριβόλτα για την Ίντερ, ενώ στην επίθεση βρίσκεται τώρα ο Μπαλής. Παπαϊωάννου, από τον Καραγκιζόπουλο η μπάλα για τον Εστερχάζη, πίσω δεξιά τώρα είναι ο Μπέργκομι και ο Μαυροδήμος, πιο πίσω ακόμα για τον Χατζόπουλο. Χατζόπουλος για τον Χατζή. Εστερχάζη. Εστερχάζη και πάλι για τον Χατζή. Πάντα ο Χατζής. Εδώ είναι ο Μπαλής τώρα. Προσπάθησε να περάσει και είναι η μπάλα πλάγιο. Πλάγιο που παραχώρησε ο Ριβόλτα. Το πλάγιο από τον Ντίνο Παλί στον Χατζόπουλο. Χατζόπουλος, βαθιά παλιά, Πασαρέλα, Ματεόλη, Παπαϊωάννου, Χατζής, Χατζής και πάλι. Χατζής μαζί με τον Ματεόλη, Μπαλής. Μανολάς. Χατζόπουλος. Χατζόπουλος για τον Μαυροδήμο. Μαυροδήμος εδώ. Προσπαθεί να βρει τον Εστερχάζη. Εστερχάζη θαυμάσια, είναι κοντά του ο Καλκατέρα. Συνεχίζεται, λέει ο διαιτητής, και από τον Πασαρέλα για τον Ματεόλη. Η προβολή από τον Παπαϊωάννου. Παπαϊωάννου μαζί με τον Σάντμπερκ τώρα ήταν ο Καλκατέρα. Τρέχει ο Ριβόλτα, από την άλλη πλευρά ο Χατζής θα κερδίσει την μπάλα θαυμάσια. Χατζής τώρα. Χατζής μαζί με τον Πασαρέλα. Χατζής έτοιμος να κάνει τη σέντρα πάνω από τον Πατίκα, από την άλλη πλευρά περιμένει και απομακρύνει ο Μπέργκομι. Είναι ο Καλκατέρα και τώρα πιο μακριά ακόμα ο Φέρι. Λάση της άμυνας της Ίντερ, κοντά είναι οι Έλληνες παίκτες και από τον Γκαρλίνη εδώ μπροστά από τον Μαυροδήμο δεν υπάρχει κανείς παίκτης του και ο Παπαϊωάννου. Παπαϊωάννου εδώ για τον Εστερχάζη. Εστερχάζη στον Παλί. Στην άκρη της γραμμής βρίσκεται ο Χατζής, εσείς δεν βλέπετε τώρα την εικόνα.
δέχεται τις πρώτες βοήθειες, είχε τραυματιστεί στην προηγούμενη φάση. Και από τον Χατζόπουλο μπροστινή παλιά τώρα θαυμάσια για τον Μαυροδήμο. Μαυροδήμος μαζί με τον Μπέργκομι, χωρίς αποτέλεσμα, δεν προλαβαίνει ο Έλληνας παίκτης. Το πλάγιο είναι για την Ίντερ. Πασαρέλα. Ο Κούκι έχει αφήσει την θέση του στον Ριβόλτα στο δεύτερο ημίχρονο, από την αρχή του δεύτερου ημίχρονου για την Ίντερ. Ρουμενίγκε, η μπάλα από τον Μάνολα σε πλάγιο υπέρ της Ίντερ. Αλτομπέλη μαζί με τον Χατζόπουλο. Πάντο ο Αλτομπέλη. Μανολάς τώρα. Θα κερδίσει την μονομαχία ο Μανολάς. Μπέργκομι. Μαρέζη. Πασαρέλα. Ντανιέλ Πασαρέλα εδώ για τον Αλτομπέλη. Κοντά του είναι ο Μαυροδήμος. Μέσα στην περιοχή offside είναι ο Καρλ Χάινς Ρουμενίγκε. Offside, καθώς εμείς φτάσαμε στο 50ο λεπτό. Στην ζωντανή μας μετάδοση από το στάδιο Μεάτσα του Μιλάνου, πρώτο παιχνίδι της προκριματικής φάσης του κυπέλου UEFA, Ίντερ ΑΕΚ 0-0. Ίντερ έχει κάνει ήδη την πρώτη της αλλαγή, στην θέση του Κούκι μπήκε ο Ριβόλτα με το νούμερο 13, ένας περισσότερο αμυντικός, και αυτό φαίνεται πολύ παράξενο για την ομάδα του Μιλάνου που παίζει στην έδρα της. Σάντμπερκ μαζί με το Φέρι, Εστερχάζη, προβολή από τον Καλκατέρα. Ματεόλη κόβει ο Μπαλής. Από την άλλη πλευρά είναι ο Καλκατέρα τώρα. Καλκατέρα για τον Γκαρλίνι. Γκαρλίνι και Χατζής, πολύ πιο γρήγορος ο Έλληνας παίκτης, και σημειώνεται και ένα φάουλ σε βάρος της Ίντερ. Εδώ ήταν ο Γκαρλίνι και εδώ ο Χατζής. Καραγκεζόπουλος εδώ πάντα. Δεξιότερα είναι ο Μπαλής. Μπαλής έτοιμος για να την κάνει τη σέντρα μπροστά από τον Ματεόλη. Από την άλλη πλευρά είναι ο Σάντμπερκ. Πάνω από τον Πασαρέλα η μπάλα στον Μπέργκομι. Μπέργκομι για την Ίντερ, μπροστινή παλιά τώρα για τον Καρλ Χάινς Ρουμενίγκε και πολύ δυνατή. Πιο κοντά στην μπάλα κοντρολάρει ο Μανολάς για τον Θεολόγη Παπαδόπουλο. Από τον Εστερχάζη η μπάλα στον Μαυροδήμο και αυτό στον Παπαδόπουλο. Από πλευρά ΑΕΚ διακρίνουμε σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο τον Σάντμπερκ, τον Παπαϊωάννου και τον Πατίκα, πολύ πιο πρόθυμο ένους από ό,τι στο πρώτο ημίχρονο. Σάντμπερκ τώρα εδώ, θα κερδίσει κεφαλιά από τον Φέρι, μπροστινή παλιά τώρα είναι ο Πασαρέλα μαζί με τον Πατίκα, πολύ κοντά στην μπάλα, και ο Ριβόλτα που απομακρύνει για τον Ματεόλη. Σάντμπερκ, Ματεόλη, άφησε το πλεονέκτημα αρχικά, στην συνέχεια σημείωσε φάουλο διετή σε βάρος της ΑΕΚ, και από τον Αλτομπέλη πίσω για τον Καλκατέρα. Καλκατέρα μαζί με τον Παπαϊωάννου. Μπέργκομι. Φέρι. Πασαρέλα. Θαυμάσια ο Μανολάς. Καλκατέρα από την άλλη πλευρά. Μανολάς προσπάθησε μαζί με τον Γκαρλίνι, Μαυροδήμος. Εστερχάζη. Καραγκεζόπουλος. Μαυροδήμος. Μπροστά για τον Πατίκα κόβει ο Πασαρέλα. Πασαρέλα, Μπαρέζη. Πασαρέλα. Ματεόλη. Μπαλής και Ματεόλη. Κάνει το φάουλ ο Μπαλής και σημειώνεται από τον διαιτητή τον Βέλγο Μισελ Βαν Λάγκενοφ. Μισελ Βαν Λάγκενοφ, επαναλαμβάνουμε για όσους δεν μας παρακολούθησαν από την αρχή της μεταδοσής μας, 42 χρονών. Ένας από τους καλύτερους διαιτητές μαζί με τον Πονέ και τον Σώστερ. Το 79-80 είχε διευθύνει τον αγώνα του Άρη με την Περούτζα στο κύπελο UEFA 1-1 στην Θεσσαλονίκη. Καρλ Χάινς Ρουμενίγκε τώρα για την Ίντερ, επίθεση με τον Μπέργκομι, παράλληλη σέντρα. Γκαρλίνι επικίνδυνα μέσα στην περιοχή. Γκαρλίνι και τρέχει ευτυχώς ο Χατζόπουλος κόβοντας σε κόρνερ. Χατζόπουλος εδώ, Πολ Χατζόπουλος, 25 χρονών, 2 φορές διεθνής, ο άλλοτε παίκτης του Πανιωνίου. Ενώ ξαναβλέπουμε την φάση, η προσπάθεια εδώ του Μπέργκομι. Ατύχησε στην προσπάθεια επίσης ο Γκαρλίνι για να σουτάρει, χτυπήθηκε γρήγορα το κόρνερ χωρίς αποτέλεσμα και Πατίκα στην αντεπίθεση τώρα στην ζωντανή μετάδοση για την ΑΕΚ. Πατίκας τώρα για τον Σάντμπερκ. Σάντμπερκ εδώ μαζί με τον Μπαρέζη. Σάντμπερκ από την άλλη πλευρά. Σε μαρκάζει στο σύνολο, Εστερχάζη μέσα στη μεγάλη περιοχή. Έτοιμος για το σουτ.
Εστερχάζη περιμένει να βρει διέξοδο. Πατίκας. Καθυστερούν οι Έλληνες παίκτες. Κόβει ο Φέρι με προβολή. Τρέχει τώρα ο Εστερχάζη. Εστερχάζη μαζί με τον Καλκατέρα. Καθυστέρησαν πάρα πολύ, μια καλή ευκαιρία για την Ένωση. Καραγκεζόπουλος. Επιμένουν οι Έλληνες παίκτες. Καραγκεζόπουλος και πάλι το άνοιγμα που κάνει για τον Παλί. Είναι κοντά και ο Χατζής. Χατζής εδώ μαζί με τον Αλτομπέλη. Προβολή του Αλτομπέλη για τον Ματεόλη. Καραγκεζόπουλος. Παπαϊωάννου. Από δοκιμασίες των Ιταλών, χειροκροτήματα για τους Έλληνες παίκτες που παίζουν πάρα πολύ καλά. Παπαϊωάννου. Παπαϊωάννου προσπαθεί να βρει τον Σάντμπεργκ. Φέρει από την χάνη και στέλνει την μπάλα σε πλάγιο. Χόγκαν Σάντμπεργκ, που σήμερα ένα ειδικό συνεργείο της Σουηδικής τηλεόρασης έχει έρθει στο Μιλάνο για να τον απαθανατήσει. Ίσως περιμένει κάποια πρόσκληση και πάλι από τον Ομοσπονδιακό Προπονητή της Εθνικής Ομάδας της Σουηδίας για την προκριματική φάση του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Φέρει. Ρουμενίνγκε μαζί με τον Χατζόπουλο. Ο Χατζόπουλος θα κόψει από την άλλη πλευρά. Είναι ο Μπέργκομι και ο Καλκατέρα. Καλκατέρα μπροστινή παλιά για τον Γκαρλίνη. Βγαίνει ο Παπαδόπουλος από την χάνη. Αστυχώς από την χάνη στην συνέχεια όμως από την χάνη ο Ματεόλη. Παπαδόπουλος τρέχει στην θέση του. Μια έξοδος του Παπαδόπουλου. Πολλά μέτρα έξω από την περιοχή. Αλτομπέλη επιμένει τώρα για την Ίντερ. Και κόβει σε κόρνερ ο Μπαλής. Μπαλής που έχει τρέξει πολλά χιλιόμετρα σήμερα θα κόψει σε κόρνερ για την Ίντερ. Είναι το δεύτερο του δευτέρου ημιχρόνου. Ίντερ ΑΕΚ, ζωντανή μετάδοση της ΣΕΡΤ από το Μεάτσα. 55ο λεπτό, 0-0 μέχρι στιγμής. Πασαρέλα και πάλι και είναι κόρνερ. Διαμαρτύρονται οι Έλληνες παίκτες. Ο επόπτης λέει κόρνερ. Ο διαιτητής λέει out. Και τελικά είναι out, όπως σημειώνει ο Μαρσέλ Βαν Λάγκενοφ, που δεν έλαβε υπόψη την υπόδειξη του επόπτη. Σωστά, πιο κοντά στη φάση ο κύριος Λάγκενοφ. Μάρτον Εστερχάζη τώρα για την ΑΕΚ. Τρέχει κοντά του ο Ματεόλη και αυτός τον Παπαϊωάννου. Παλί. Πολύ πλάγια ίσως να θέλει να ανοίξει το τείχος των αμυντικών της Ίντερ. Μπαλής και πάλι στην βαριά σέντρα. Βάλτερ Τζένκα ανενόχλητος. Προθερμαίνεται, εσείς δεν τον βλέπετε τώρα, ο Ηλίας Αρμόδωρος, ίσως για να μπει στον αγώνα, θα δούμε στην θέση πιανού. Ο Χατζής είναι τραυματίας, δεν αποκλείεται ο κύριος Παπιέ να θέλει κιόλας να ρίξει στον αγώνα ένα αμυντικό ξεκούραστο. Ματεόλη τώρα για την Ίντερ. Προβολή από τον Παλί. Έκοψε ο Μανολάς. Φάουλ σε βάρος της ΑΕΚ. Σημειώνει ο Βέλγος διαιτητής. Πασταρέλα. Μπέργκομι. Ρουμενίνγκε. Κοντά του ο Μαυροδήμος. Ρουμενίνγκε πάντα. Θα ξεφύγει από την θέση δεξιά. Ο Γκαρλίνη απέναντι. Και είναι ο Αλτομπέλη κοντά στην μπάλα που θα την στείλει στα δίκτυα τελικά. Μια άτυχη στιγμή για την ΑΕΚ. Να τώρα και ο Τραπατώνη που πανηγυρίζει. Άτυχη στιγμή όμως θα λέγαμε για την ΑΕΚ που παίζει τόσο καλά. Θα ξαναδούμε την φάση. Φεύγει από τον Μαύρο Δήμο ο Ρουμενίνγκε. Θα κάνει την σέντρα. Γκαρλίνη κάνει την κεφαλιά. Η μπάλα θα σκάσει κάτω. Παρακολουθεί την μπάλα ο Μανολάς. Πιο πίσω ήταν και ο Χατζόπουλος. Τελικά ο Αλτομπέλη θα την στείλει στα δίκτυα κάνοντας το Ίντερ ΑΕΚ 1-0. Καθώς εμείς φτάσαμε στο 57ο λεπτό. Εδώ Σάντρο Αλτομπέλη. Ο Πασιέ με το νούμερο 12 είναι ο Ηλίας Αρμόδωρος. Και 1-0 λοιπόν για την Ίντερ με τον Σάντρο Αλτομπέλη. 4 γκολ στο Μεξικό Σάντρο Αλτομπέλη. 108 σε 261 αγώνες με τα χρώματα της Ίντερ. Σήμερα είναι το 109ο του γκολ. Είδαμε μια αδράνεια. Ο Παπαδόπουλος είχε βγει από την ευθεία του. Η κεφαλιά του Γκαρλίνη πολύ δύσκολη. Βρήκε το έδαφος, αναπήδησε, κατευθυνόταν προς την ευθεία. Εκεί ήταν ο Μανολάς. Έβλεπε την μπάλα χωρίς να μπορεί να κάνει τίποτα. Και στη συνέχεια ο Αλτομπέλη την έστειλε στα δίκτυα κάνοντας το 1-0. Στο 57ο λεπτό. Σάντμπεργκ τώρα σε ένα φάουλ κοντά στην μπάλα. Είναι και ο Εστερχάζη.
Γκαρλίνι πιο πίσω. Σάντμπεργκ στο φάουλ. Δυνατό το σουτ και η μπάλα όμως αρκετά μέτρα out. Μπέργκομι τώρα στην αντεπίθεση για την Ίντερ. Επικίνδυνα για τον Γκαρλίνι τώρα που παίρνει την μπάλα από τον Μανολά. Τρέχει ευτυχώς εκεί ο Χατζόπουλος στον τερματοφύλακά μας, τον Θεολόγη Παπαδόπουλο. Χατζόπουλος, Μπαλής. Περιμένει κάποιον συμπαίκτη του, περιμένει και τους παίκτες της Ίντερ να ανοίξουν. Και πίσω για τον Παπαδόπουλο. Σάντμπεργκ μπροστά από τον Ριβόλτα. Η μπάλα τρέχει ο Πασαρέλα για να μην βγει κόρνερ. Πασαρέλα και τελικά προλαβαίνει μπροστά από τον Χόκαν Σάντμπεργκ για να στείλει τον Βάλτερ Τζένκα. Μπαρέζι. Ματεόλη. Μαυροδήμος με δυσκολία μπροστά από τον Ρουμενίγε. Αλτομπέλη και Χατζής. Πατίκας. Πατίκας πάντα και το πλάγιο από τον Ριβόλτα. Ριβόλτα που έχει πάρει, επαναλαμβάνουμε, από το 46ο λεπτό την θέση του Κούκι. Χατζή στο πλάγιο. Πίσω για τον Μανολά. Χατζής και πάλι. Καραγκεζόπουλος. Καραγκεζόπουλος μαζί με τον Μπαρέζη και φάουλ. Φάουλ σε βάρος της Ίντερ, του Μπαρέζη. Χτυπήθηκε γρήγορα από τον Καραγκεζόπουλο για τον Χατζή και πάλι Καραγκεζόπουλος. Καραγκεζόπουλος τώρα περιμένει την μπάλα κάτω από τον Μπαρέζη. Είναι ο Πατίκας. Μπαρέζι εδώ και για τον Ματεόλη και αυτό τον Αλτομπέλη και πίσω ακόμα για τον Γκαρλίνι. Γκαρλίνι στον τερματοφύλακά του τον Βάλτερ Τζένκα. 62ο λεπτό, Ίντερ ΑΕΚ 1-0 με τον γκολ του Σάντρο Αλτομπέλη από το 57ο λεπτό. Γκαρλίνι. Γκαρλίνι κερδίζει την μπάλα από τον Μπαλί και μπροστινή παλιά για τον Ματεόλη. Μανολά σε πλάγιο. Ματεόλη εδώ θα κάνει το σουτ και η μπάλα θα βρει το οριζόντιο δοκάρι και θα καταλήξει out. Παπαδόπουλος ίσως δεν περίμενε αυτή την καμπύλη της μπάλας. Στο σουτ που επαναλαμβάνουμε που έκανε ο Ματεόλη, ξαναβλέπουμε όμως την φάση. Μετά το πλάγιο του Μπαρέζη, ο Ματεόλη εδώ, ενώ θέλει να δώσει την μπάλα σε ένα συμπαίκτη του, κάνει ένα ψηλό κρέμα στο σουτ, την μπάλα στο οριζόντιο δοκάρι και κατευθείαν out. Όλα αυτά στο 63ο λεπτό, Ίντερ ΑΕΚ, ζωντανή μετάδοση της ΕΡΤ από το στάδιο Μεάτσα του Μιλάνου, 1-0. Καινούριο πλάγιο με τον Μπαρέζη υπέρ της Ίντερ στον Ματεόλη. Ματεόλη περιμένει ο Ρουμενίγκη ανάμεσά τους, η επέμβαση του Χατζόπουλου. Σάντμπεργκ για τον Παπαϊωάννου, ξαφνική τώρα αντεπίθεση της ΑΕΚ. Δύο μόνο αμυντικοί είναι ο Πασαρέλα και ο Καλκατέρα. Παπαϊωάννου έτοιμος για να κάνει το σούτ. Άνοιγμα για τον Εστερχάζη. Εστερχάζη και Καλκατέρα. Εστερχάζη παράλληλη σέντρα για τον Σάντμπεργκ. Βγαίνει ο Τζένκα και μπλοκάρει σταθερά. Μπαρέζη Ματεόλη. Αλτομπέλη περιμένει αριστερότερα ο Καλκατέρα. Αλτομπέλη εδώ πάντα. Χατζόπουλος. Μπροστά ήταν η μπάλα για τον Γκαρλίνι. Βγήκε ο Χατζόπουλος για τον Εστερχάζη. Εστερχάζη εδώ σε πρώτο πλάνο. Χατζόπουλος μαζί με τον Ριβόλτα. Δύο παίκτες τώρα, είναι και ο Καλκατέρα και θα κερδίσει και ένα φάουλ η ΑΕΚ.
Φάουλ υπέρ της ΑΕΚ με τον Έστερ Χάζη για τον Μπαλί. Μπαλίς εδώ. Ματεόλη κοντά του. Μπαλίς θα γυρίσει την μπάλα στην άλλη πλευρά. Τζένκα. Ντάνιελ Πασαρέλα εδώ. 5 αμυντικοί σχηματίζουν μια ζώνη μπροστά από την ευθεία του Τζένκα στην Ίντερ. Ενώ τώρα ο Παπαϊωάννου κερδίζει την μπάλα. Ο Μπαρέζη όμως θα κερδίσει και ένα φάουλ. Ρουμενίγκε για τον Μπαρέζη. Αφήνει και πάλι για τον Ρουμενίγκε. Περιμένει ο Μπέργκομι. Μπαρέζη. Μπαρέζη τώρα στην βαθιά παλιά. Έκοψε ο Μανολάς. Πατίκας στην αντεπίθεση τώρα για την ΑΕΚ. Πατίκας μαζί με τον Γκαρλίνη. Φάουλ του Γκαρλίνη στον Πατίκα. Άφησε το πλεονέκτημα ο διαιτητής. Σάντμπεργκ. Μπαλής. Παπαϊωάννου. Παπαϊωάννου για τον Σάντμπεργκ. Κοντά του είναι ο Φέρι. Τώρα και ο Μπέργκομι. Σάντμπεργκ θα κερδίσει την μπάλα. Πασαρέλα. Πασαρέλα σε θέση offside είναι ο Αλτομπέλη και ο Ρουμενίγκε. Έχει διακοπεί η φάση. Και εμείς φτάσαμε στο 65ο λεπτό. Ίντερ ΑΕΚ 1-0 με τον γκολ του Αλτομπέλη από το 57ο λεπτό. Μανολάς, Μαυροδήμος. Καραγκεζόπουλος. Πίσω Ματεόλη. Χατζόπουλος. Καραγκεζόπουλος. Καραγκεζόπουλος πάντα. Σάντμπεργκ τώρα. Σάντμπεργκ αφήνει για τον Πατίκα. Θαυμάσια μπροστινή παλιά. Τώρα είναι ο Εστερχάζη μόνος στο Σάντμπεργκ από την άλλη πλευρά. Χάνει την μπάλα, την πατάει ο Εστερχάζη και μια καλή ευκαιρία ακόμα για την ΑΕΚ να φτάσει κοντά στην ευθεία του Τζέκα και την ευτυχία ενό γκολ. Χάνεται, καθώς εμείς και πάλι βλέπουμε τον Πατίκα να προσπαθεί μαζί με τον Ριβόλτα. Πατίκας εδώ πάντα. Φάουλ θα γίνει στον Ματεόλη από τον Πατίκα. Το φάουλ από τον Ντάνιελ Πασαρέλα εδώ για τον Καλκατέρα. Φέρι. Για τον Ρουμενίγκε, κοντά στην μπάλα είναι ο Μαυροδήμος. Ρουμενίγκε, τρέχει ο Μπαρέζη να βοηθήσει το συμπαίκτη του. Ρουμενίγκε πάντα. Και από τον Παπαϊωάννου. Κερδίζει ένα φάουλ εκεί. Ο Μπαρέζη. Φάουλ υπέρ της Ίντερ με τον Μπέργκομι. Ίντερ πάντα στο προσκήνιο εδώ με τον Καλκατέρα, ο Αλτομπέλη στον Γκαρλίνη. Γκαρλίνη. Κοντά του είναι ο Εστερχάζη. Γκαρλίνη επικίνδυνο τώρα για τον Ρουμενίγκε. Ρουμενίγκε έχει κοντά του τον Καραγκεζόπουλο, θα γυρίσει την μπάλα την άλλη τώρα για τον Αλτομπέλη, απομακρύνει ο Μπαλί. Το πλάγιο είναι υπέρ της Ίντερ. Ένας παίκτης της Ίντερ βρίσκεται στο έδαφος. Το παιχνίδι διακόπτεται λοιπόν εδώ στο Μιλάνο. Ίντερ ΑΕΚ 1-0, καθώς φτάσαμε στο 68ο λεπτό. Και το πλάγιο από τον Ριβόλτα για την Ίντερ. Ριβόλτα πάντα. Ματεόλη τώρα. Και φάουλ. Στο χέρι του Ματεόλη η μπάλα. Το είδε ο Βέλγος έστω και αν βρισκόταν από πίσω. Και Καραγκεζόπουλος τώρα στην αντεπίθεση. Γρήγορα ο Καραγκεζόπουλος στην αντεπίθεση. Περιμένει μπροστά του είναι ο Πασαρέλα. Καραγκεζόπουλος πάντα τώρα και ο Φέρι. Φάουλ από τον Πασαρέλα. Σημειώνεται αμέσως από τον Βέλγο διαιτητή, τον Μαρσέλ Φαν Βλάγκελο. Φάουλ λίγα μέτρα έξω από τη μεγάλη περιοχή. Μια πολύ καλή θέση για σουτ. Οι παρατηρήσεις του Βέλγου στους παίκτες της Ίντερ για τις διαμαρτυρίες τους στην φάση την προηγούμενη που κέρδισε η ΑΕΚ το φάουλ.
Κοντά στην μπάλα τώρα βλέπουμε τον Χόκαν Σάντμπερκ, τον Εστερχάζη, τον Χατζόπουλο, πιο πίσω τον Καραγκεζόπουλο. Ο Ρουμενίγκε μαζί με τον Γκαρλίνη. Στο τείχος είναι και ο Πασαρέλα και ο Ματεόλη. Εστερχάζη, Σάντμπερκ. Σάντμπερκ τελικά φαίνεται ότι θα χτυπήσει αυτό το φάουλ. Σάντμπερκ, πολύ δυνατό και τελείως άστοχο το σουτ, η μπάλα out. Ίντερ, ένας σύλλογος με μεγάλη ιστορία, ιδιαίτερα στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Όλοι ακριβώς θα θυμούνται την εποχή του Ματσόλα, του Κόρσο, του Πίκη, του Σάρτη, του Φακέτη φυσικά. Ίντερ που έχει κερδίσει 2 φορές το κύπελο πρωταθλητριών και 2 φορές το κύπελο του Intercontinental το 1964 και το 1965. Έχει φτάσει μια ακόμα φορά στο τελικό του κυπέλου πρωταθλητριών. Έχασε 2-0 στο Ρότερνταμ από τον Άγιαξ. Φάουλ τώρα για την Ίντερ, ετοιμάζεται να χτυπήσει ο Πασαρέλα. Καλκατέρα. Καλκατέρα εδώ για τον Μπέργκομι. Εστερχάζει τώρα. Πασαρέλα πιο πίσω. Πολλές μπαλιές, αργός ο ρυθμός. Πασαρέλα μπροστινή παλιά. Offside ήταν ο Ρουμενίγκε. Ο Φαφιέ ακόμα δεν έχει κάνει την αλλαγή. Επαναλαμβάνουμε, είναι ο Αρμόδωρος που θερμαίνεται, αλλά και ακόμα άλλοι 2 παίκτες της ΑΕΚ, 2 επίσης παίκτες της Ίντερ. Για τον Τραπατώνη στην προθέρμανση έχει γίνει μία αλλαγή. Ο Ριβόλτα από το 46 έχει πάρει τη θέση του Κούκι. Παλής και φάουλ σε βάρος της ΑΕΚ. Ο Ριβόλτα εδώ για τον Πασαρέλα. Μπέργκομι. Μπέργκομι στον Αλτομπέλη. Παπαϊωάννου και φάουλ. Φάουλ από τον Μανολά στον Αλτομπέλη. Οι 2 παίκτες είχαν συναντηθεί και πάλι στον αγώνα της Ελλάδας με την Ιταλία πέρυσι τον Μάρτιο στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας. 0-0. Προσωπικός φρουρός ο Μανολάς του Αλτομπέλη. Σύγχυση ανάμεσα στους 2 παίκτες, τον Μαυροδήμο και τον Καραγκεζόπουλο. Υπήρχε όμως ο Μανολάς που απομακρύνει. Και πίσω από τον Πασαρέλα στο Τζένκα. Πασαρέλα. Πασαρέλα πάντα μπροστινή παλιά για τον Ρουμενίγκε. Τρέχει ο Χατζόπουλος. Πιο πίσω είναι ο Μαυροδήμος. Ρουμενίγκε πάλι και φάουλ. «73ο λεπτό στο στάδιο Μεάτα του Μιλάνου, ζωντανή μετάδοση της ΕΡΤ για τους φίλους τηλεθεατές. Ίντερ ΑΕΚ 1-0 με τον γκολ του Αλτομπέλη από το 57ο λεπτό και τώρα ο Ρουμενίγκε στο φάουλ, Χατζόπουλος κόρνερ. Κόρνερ για την Ίντερ με τον Ματεόλη που είδαμε να τρέχει. Εδώ ο Ματεόλη. Κόρνερ λοιπόν για την Ίντερ. Ματεόλη, Πασαρέλα, πολύ κοντά ο Γκαρλίνη, σώζει ο Παπαδόπουλος σε καινούριο κόρνερ. Διαμαρτύρονται οι παίκτες της ΑΕΚ για κάποιο φάουλ του Γκαρλίνη. Επικίνδυνη φάση μπροστά από την ελληνική αιστεία και σώζει ο Παπαδόπουλος μπροστά από τον Γκαρλίνη. Ματεόλη και πάλι στο κόρνερ, διώχνει ο Παπαδόπουλος και αυτή τη φορά ο Βέλγος διαιτητής σημειώνει φάουλ σε βάρος του Έλληνα τερματοφύλακα. Φάουλ που έγινε σε βάρος του Έλληνα τερματοφύλακα από τον Γκαρλίνη και πάλι. Παπαδόπουλος. Μπροστά από τον Παπαϊωάννου είναι ο Μπαρέζη, κόβει ο Καραγκεζόπουλος Παπαϊωάννου. Παπαϊωάννου μπροστινή παλιά για τον Πατίκα. Έκοψε ο Ριβόλτα, πίσω Πασαρέλα στο Τζένκα. Πασαρέλα εδώ, ο Αργεντινός άσος της Ίντερ, μεταγράφηκε φέτος από την Φιωρεντίνα. Παρολίγο όμως λόγω της γνωστής ασθένειας που δεν το επέτρεψε να παίξει στο Μεξικό με την Αργεντινή, να μην μπορέσει να παίξει ούτε στην Ίντερ. Οι ιατρικές εξετάσεις όμως απέδειξαν ότι ήταν γερός και τελείως περαστικά
για τον Πασαρέλα. Έκοψε λοιπόν τώρα ο Μανολάς για την ΑΕΚ που κάνει την αντεπίθεση κοντά την Ματεόλη. Πάντα ο Μανολάς. Μανολάς τώρα στα πλάγια προσπαθεί να δώσει στο Σάντμπεργκ, θα μαρκάρει στο Σάντμπεργκ απευθείας. Σώζει ο Τζένκα που η μπάλα πρωτού καταλήξει στα δίχτυα. Με δεύτερη φάση ο Τζένκα θα μπλοκάρει. Πρωτού η μπάλα, επαναλαμβάνουμε, περάσει τη γραμμή. Όλα αυτά στο 74ο λεπτό του αγώνα. Ξαναβλέπουμε την φάση. Ο Μανολάς με μια ατομική θαυμάσια προσπάθεια. Πάνω η μπάλα από τον Φέρι. Δυνατό το σούτ από τον Σάντμπεργκ. Έπεσε ο Τζένκα, του φεύγει η μπάλα και αυτή πρωτού καταλήξει στα δίχτυα του θα την ξαναμπλοκάρει ο τερματοφύλακας της Ίντερ. Μια πολύ καλή ευκαιρία, επαναλαμβάνουμε, για την ελληνική ομάδα. Καλή προσπάθεια και από τον Μανολά αλλά και από τον Χόκαν Σάντμπεργκ. 1-0 υπέρ της Ίντερ παραμένει το σκορ. Το γκολ από το 57ο λεπτό του Σάντρο Αλτομπέλη. Εστερχάζη, Γκαρλίνη, Χατζής, Γκαρλίνη. Κοντά ο Πατίκας τώρα. Γκαρλίνη. Μπροστά η παλιά σε θέση offside είναι ο Ρουμενίγκε και ο Αλτομπέλη. Αλτομπέλη είναι από την άλλη πλευρά, καθώς διαμαρτύρεται ο Ρουμενίγκε. Σημειώνεται το offside. Ο διαιτητής είδε τον Ρουμενίγκε. Ο επόπτης όμως του έδειχνε την απέναντι πλευρά που εσείς δεν είδατε ίσως. Ήτανε offside περισσότερο ακόμα ο Αλτομπέλη. Χατζόπουλος. Μανολάς. Χατζόπουλος. Μανολάς. Χατζόπουλος πάντα με την μπάλα από τον Μανολά. Για τον Μπαλί. Δεν είναι offside ο Μπαλής. Μπορεί να κάνει τη σέντρα. Μπαλής από την άλλη πλευρά. Και είναι το κόρνερ που στέλνει την μπάλα εκεί ο Φέρι. Φέρι το κόρνερ υπέρ της ΑΕΚ. Την σέντρα που έκανε ο Μπαλής. Και που ο ίδιος παίκτης τώρα ο Έλληνας τρέχει να χτυπήσει το κόρνερ. Όλα αυτά στο 76ο λεπτό, Ίντερ ΑΕΚ 1-0. Μπαλής. Πλασταριστά εδώ για τον Μαυροδήμο. Μαυροδήμος θα κάνει το σούτ. Από την άλλη πλευρά είναι ο Σάντμπεργκ. Σέντρα σούτ. Δεν προλαβαίνει ο Σουηδός. Και η μπάλα θα καταλήξει πλάγιο υπέρ της Ίντερ. Όπως μας έδωσαν τα στοιχεία από την Ίντερ στο ημίχρονο, κόπηκαν 53.000 εισιτήρια, εκτός φυσικά από τους συνδρομητές που έχει η Ίντερ και αυτοί φτάνουν τις 25.000. 53.000 εισιτήρια, 55.000 πρέπει να είναι η φύλαση στο στάδιο Μεάτσα με μια ίσπραξη 800 εκατομμυρίων λιρών, περίπου δηλαδή τα 75 εκατομμύρια δραχμές. Εστερχάζη, Μαυροδήμος. Μαυροδήμος τώρα εδώ για τον Μπαλί, πιο πίσω ακόμα. Προσπάθεια ο Αλτομπέλη έχει πιστοχωρήσει. Μπαλί θα κερδίσει και πάλι η Αλτομπέλη για τον Καλκατέρα. Καλκατέρα μπροστινή παλιά για τον Ρουμενίγκε μαζί με τον Μανολά. Μανολάς, Ρουμενίγκε. Πάντα ο Ρουμενίγκε, τρέχει τώρα και ο Γκαρλίνη. Γκαρλίνη ήταν σε θέση offside ο Γκαρλίνη. Ήταν σε θέση offside ο Γκαρλίνη, το άφησε ο επόπτης. Να η διαμαρτυρία από τον Παύλο Παπαϊωάννου. Η μπάλα κατέληξε out. Ενώ βλέπουμε τώρα τον Παύλο Παπαϊωάννου κάτι να λέει, ξαναβλέπουμε τη φάση. Βλέπετε τώρα εσείς την παλιά, πίσω ήταν και από τον Χατζόπουλο και από τον Καραγκεζόπουλο ο Γκαρλίνη που έκανε το σουτ, η μπάλα έφυγε out. Παπαδόπουλος. Από τον Φέρι στον Μπαλί. Πατίκας. Μπαλής. Μπαλής εδώ σε πρώτο πλάνο. Σάντμπεργκ που έχει επιστοχωρήσει. Από τον Φέρι θα ξεφύγει ο Πέργκομι και τώρα Αλτομπέλη. Αλτομπέλη εδώ για τον Ρουμενίγκε, ήταν σε θέση offside τον Γκαρλίνη. Αλτομπέλη επικίνδυνα με τον Ρουμενίγκε. Ρουμενίγκε και η μπάλα είναι στα δίκτυα 2-0. Προσωπικά πιστεύουμε ότι ήταν offside ο Γκαρλίνη. Ο επόπτης άφησε, προχώρησε εκεί ο Ρουμενίγκε και έκανε το 2-0 για την Ίντερ. Ενώ εμείς φτάσαμε στο 21ο λεπτό, βλέπετε εδώ τον Ρουμενίγκε. Πιο μπροστά όμως ο Γκαρλίνη ήταν offside και θα κάνει με δυνατό σούτ το 2-0 εδώ στο στάδιο Μεάτσα, το σκορ Ίντερ ΑΕΚ. 71ο λεπτό, Ίντερ ΑΕΚ 2-0.
Ο Αλτομπέλης στο 57 το 1-0 και τώρα στο 79 ο Ρουμενίγκε το 2-0. Το παραλαμβάνουμε, είδαμε τον Γκαρλίνι σε θέση offside. Ίσως όμως επειδή προχώρησε ο ίδιος ο Ρουμενίγκε και έκανε τελικά το σουτ, ο επόπτης και ο διαιτητής να άφησαν τη φάση να εξελιχθεί. Χατζής, Μανολάς. Μαυροδήμος, Μανολάς, χάνει την μπάλα ο Μανολάς. Αλτομπέλη τώρα εδώ. Ίσως έχουν κουραστεί οι Έλληνες παίκτες. Αλτομπέλη προσπαθεί να μπει μέσα στη μεγάλη περιοχή. Βγαίνει ο Παπαδόπουλος, μπλοκάρει την μπάλα ευτυχώς 2 φορές μπροστά από τον Ρουμενίγκε. Διαμαρτυρίες από τον Παπαδόπουλο αναμφισβήτητα. Έγινε το λάθος από τον Μανολά. Η κόπωση έχει αναμφισβήτητα επιδράσει στους Έλληνες παίκτες που κάνουν και μερικά λάθη σε αυτό το τελευταίο τέταρτο. 10 λεπτά ακριβώς για να τελειώσει το παιχνίδι εδώ στο στάδιο Μεάτσα και η Ίντερ προηγείται της ΑΕΚ με 2-0. Παπαϊωάννου. Χατζής. Χατζής εδώ μαζί με τον Γκαρλίνι και πλάγιο. Ίσως είναι και ένα φάουλ υπέρ της ΑΕΚ, θα δούμε, φάουλ. Παπαδόπουλος φέρει και φάουλ στον Σάντμπεργκ. Φάουλ υπέρ τώρα της ΑΕΚ, έχει σημειώσει ο διαιτής. Ο Ματεόλη, Καλκατέρα φέρει. Από τον Έστερχάζη για τον Σάντμπεργκ, εκεί προσθήκε και ο Παπαϊωάννου, Πατίκας, Παρέζη από μακρύνη, Μανολάς, Χατζής. Χατζής εδώ για τον Μπαλί τώρα. Μπαλής και πάλι για τον Χατζή απευθείας και είναι κόρνερ, κόρνερ του Μπαρέζη. Κόρνερ υπέρ της ΑΕΚ, ετοιμάζεται να χτυπήσει τώρα ο Έστερχάζη. Έστερχάζη κόβει ο Αλτομπέλη για τον Γκαρλίνι. Η μπάλα τελικά είναι υπέρ της ΑΕΚ και πλάγιο. Χατζής, Έστερχάζη. Έστερχάζη μαζί με τον Ματιόλη, πάντα ο Έστερχάζη. Κόβει εκεί ο Μπαρέζη και είναι πλάγιο και πάλι υπέρ της ΑΕΚ. Μπαρέζη και με το νούμερο 15 η Ίντερ είναι ο Μινάουντο. Μία αλλαγή ακόμα. Βλέπουμε εδώ τον Τραπατώνη αριστερά και αυτή τη στιγμή θα γίνει και η αλλαγή της ΑΕΚ. Όχι, δεν γίνεται της ΑΕΚ. Βγαίνει ο Μπαρέζη. Βγαίνει ο Γκαρλίνι τελικά και παίρνει την θέση του ο Μινάουντο. Μινάουντο λοιπόν πήρε τη θέση και στην δεύτερη αλλαγή της Ίντερ. Καθώς υπολείπονται ακόμα 7 λεπτά για να λήξει το παιχνίδι στο Μεάτσα. Η Ίντερ προηγείται της ΑΕΚ με 2-0 και γίνεται και ένα φάουλ εδώ σε βάρος της Ίντερ. Φάουλ που έγινε από πλάγια θέση, είναι σχεδόν στα κόρνερ στον Πατίκα. Και ο Γεωργιάδης βρίσκεται κοντά στο σημαία για την αλλαγή. Έστερχάζη και πλάγιο. Έστερχάζη λοιπόν εδώ στο πλάγιο που ετοιμάζεται τώρα για την ΑΕΚ. Χατζής, Παπαϊωάννου, Αλτομπέλη έκανε φάουλ, άφησε το πλεονέκτημα διαιτητής Καραγκεζόπουλος. Καραγκεζόπουλος και Μπαρέζη και φάουλ αυτή τη φορά σε βάρος της ΑΕΚ, σημειώνει ο Βέλγος διαιτητής. Ο Μαυροδήμος θα αφήσει την θέση του εδώ με το νούμερο 13 στον Γεωργιάδη.
ενώ υπολείπονται ακόμα 5 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι στο στάδιο ΜΕΑΤΣΑ στην ζωντανή μετάδοση της ΕΡΤ και η Ίντερ προηγείται της ΑΕΚ με 2-0. Αναλαμβάνουμε τους σκόρερ, ο Αλτομπέλη στο 57ο λεπτό και στο 71ο λεπτό ο Ρουμενίγκε. Και ο Μανολάς. Τελικά ήταν ο Μανολάς με το νούμερο 4 και όχι ο Μαυροδήμος. Μανολάς τελικά άφησε την θέση του στον Γεωργιάδη. Παλής. Χατζόπουλος. Χατζόπουλος, έχει οπισθοχωρήσει ο Καραγεζόπουλος. Παλής. Μαυροδήμος. Περιμένει την μπάλα ο Γεωργιάδης. Μαυροδήμος εδώ. Χατζόπουλος. Παλής. Χατζόπουλος. Χατζόπουλος εδώ πάντα με την μπάλα για τον Εστερχάζη πίσω στον Παλή. Στο μισό γήπεδο το παιχνίδι σε αυτά τα 4 τελευταία λεπτά. Μαυροδήμος απευθείας προσπαθεί να δώσει στον Παπαϊωάννου. Κοντά του βρίσκεται και ο Μινάουντο. Μινάουντο εδώ μαζί με τον Παπαϊωάννου. Μπαρέζη, Μπέργκομι, Γεωργιάδης και η μπάλα είναι out. Η ΑΕΚ έκανε πάρα πολύ καλή εμφάνιση στο πρώτο ημίχρονο και στην αρχή του δεύτερου ημίχρονου. Δέχτηκε ένα γκολ από τον Αλτομπέλη στο 57ο λεπτό, αφού οι τύχοι ευνόησαν αμφισβήτητα τον κεντρικό κυνηγό της Ίντερ, ενώ στην συνέχεια ο Ρουμενίγκε έκανε το 2-0 στο 71ο λεπτό και έτσι η Ίντερ προηγείται εδώ στο Μιλάνο της ΑΕΚ τώρα με 2-0, καθώς υπολείπονται ακόμα 3 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι. Ο Γεωργιάδης θα χάσει τη μονομαχία με τον Μπαρέζη και ο Μπέργκομι πίσω στον Πασαρέλα. Πασαρέλα. Μαυροδήμος για τον Γεωργιάδη. Μαυροδήμος. Μαυροδήμος. Παίκτης που μεταγράφηκε από την Κοζάνη, ενώ ο Γεωργιάδης προέρχεται από την αναγέννηση Άρτας. Κάνουν τον ντεμπούτο τους σε μια ευρωπαϊκή διοργάνωση σήμερα στο στάδιο ΜΕΑΤΑ. Γεωργιάδης. Άνοιγμα για τον Παλή. Παλής εδώ πάντα. Από την άλλη πλευρά είναι ο Σάντμπερκ μόνος του. Είναι ο Πατίκας τώρα. Πατίκας προσπαθεί να περάσει την μπάλα. Πασαρέλα. Ματεόλη. Ματεόλη εδώ για τον Μινάουντο. Έκοψε ο Χατζόπουλος. Γεωργιάδης. Γεωργιάδης θα κάνει την παράλληλη σέντρα. Έκοψε ο Πασαρέλα πρωτού η μπάλα φτάσει πίσω στον Εστερχάζη. Πασαρέλα. Αλτομπέλη τώρα εδώ μαζί με το Χατζή. Μινάουντο. Αλτομπέλη. Μινάουντο. Πατίκας, Χατζής, Παπαϊωάννου. Παπαϊωάννου θα ξεφύγει από τον Παρέζη. Γεωργιάδης. Γεωργιάδης για τον Παλή. Χατζόπουλος. Εστερχάζη. Παπαϊωάννου. Χατζής. Πάντα ο Χατζής με τον Εστερχάζη τώρα. 2 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι στο ΜΕΑΤΑ. Ίντερ ΑΕΚ 2-0. Χατζόπουλος για τον Σάντμπερκ μέσα στην περιοχή. Τελικά βγάζει την μπάλα έξω. Σάντμπερκ. Πλάγιο τώρα υπέρ της ΑΕΚ. Η μπάλα στις κερκίδες καθυστερεί να ξαναγυρίσει στον αγωνιστικό χώρο. 1 λεπτό για να τελειώσει το παιχνίδι εδώ στο ΜΕΑΤΣΑ και ο διαιτητής ζητάει μια άλλη μπάλα για να συνεχιστεί το παιχνίδι. Εστερχάζη. Πίσω η μπάλα, Αλτομπέλη για τον Μινάουντο. Μινάουντο τώρα για την Ίντερ. Κοντά είναι ο Παπαϊωάννου. Ρουμενίγκε.
Ρουμενίγκε εδώ. Έχει κοντά του τον Μαυροδήμο, πάντα Ρουμενίγκε. Ρουμενίγκε εδώ μαζί με τον Χατζή και η προβολή είναι κόρνερ. Κόρνερ υπέρ της Ίντερ με τον Ρουμενίγκε. Κοντά του είναι ο Μινάουδο και ο Χατζής. Μινάουδο. Καλκατέρα. Καλκατέρα για τον Αλτομπέλη, έκοψε ο Καραγεζόπουλος. Μπαρέζη. Προβολή από τον Πέργομι και τον Παλί. Πλάγιο υπέρ της Ίντερ. Και αυτή τη στιγμή ο Βέλγος διευθυντής, ο Μαρσέλ Βαν Λάγκενοφ, θα σημειώσει την λήξη του αγώνα εδώ στο στάδιο Μεάτσα. Παρακολουθήσατε την ζωντανή μετάδοση της ΕΡΤ από το Μιλάνο. Η Ίντερ νίκησε την ΑΕΚ στο πρώτο παιχνίδι του κυπέλου UEFA με σκορ 2-0. Ο Αλτομπέλη άνοιξε το σκορ στο 57ο λεπτό και ο Ρουμενίγκε ολοκλήρωσε την νίκη της Ίντερ στο 71ο λεπτό, σημειώνοντας το δεύτερο γκολ της. 2-0 για την Ίντερ με την ΑΕΚ μέσα στο Μιλάνο. Μια πάρα πολύ καλή εμφάνιση της ΑΕΚ στο Μεάτσα στο πρώτο ημίχρονο κυρίως, όταν διατήρησε το 0-0. Στην επανάληψη από τις ξαφνικές αυτές πάντα επικίνδυνες επιθέσεις των Ιταλών παιχτών ήρθανε τα 2 γκολ και έτσι η ΑΕΚ φεύγει με ψηλά, μπορούμε να πούμε, το κεφάλι από το Μεάτσα, έστω και αν έχασε με 2-0. Τώρα οπωσδήποτε το παιχνίδι της επανάληψης στην Αθήνα στις 2 Οκτωβρίου και όχι την 1η όπως γίνονται όλοι οι επαναληπτικοί των 3 ευρωπαϊκών διοργανώσεων. Στις 2 λοιπόν Οκτωβρίου στο Ολυμπιακό Στάδιο θα είναι ασφαλώς αρκετά δύσκολα η ΑΕΚ να ανατρέψει το σε βάρος της σκορ, καθώς με την Ίντερ θα επανέλθουν ο Ταρντέλη, ο Φάνα και ο Μαντορλίνη, που με την μη αγωνιστική της τιμωρίας που είχαν στο κύπελο UEFA θα τους δοθεί η ευκαιρία τώρα να ξαναγυρίσουν στην ομάδα, καθώς ίσως και ο τραυματίας Πυρατσίνη, που είναι ένας από τους βασικούς παίκτες της ομάδας του πρωταθλήματος της Ίντερ. Κυρίες και κύριοι, φίλοι τηλεθεατές της ελληνικής ραδιοφωνίας και τηλεόρασης, ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε από το στάδιο Μεάτσα του Μιλάνου. Επαναλαμβάνουμε, Ίντερ ΑΕΚ 2-0. Καλό σας βράδυ. E mi torna ancora in mente